Καλημέρα αγαπητοί φίλοι. Καλημέρα σε όλους. Γεια σε όλους. Σήμερα είναι 15 Μαΐου 2025. 14 η ώρα Μόσχας και ξεκινάμε τη συνηθισμένη μας συνάντηση που ονομάζεται επαγγελματική συνάντηση. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πιο σημαντικά πράγματα που είναι λοιπόν θεμελιώδη για τη ζωή κάθε ανθρώπου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα χρήματα, για την οικονομική ευημερία, για το πώς να αρχίσετε να κερδίζετε πολλά χρήματα ή τουλάχιστον αρκετά για μια καλή, φυσιολογική, ανθρώπινη και αξιοπρεπή ζωή. Και θα μιλήσουμε επίσης για τα προϊόντα που προσφέρουν. Το δεύτερο πιο σημαντικό και ουσιαστικό κομμάτι της ζωής του ανθρώπου, την υγεία, την καλή φυσική κατάσταση, την καλή εμφάνιση. Με λίγα λόγια θα μιλήσουμε για την υγεία και τα χρήματα. Δύο πράγματα σε ένα πακέτο. Θα μιλήσουμε για τις ευκαιρίες που προσφέρει σε κάθε άνθρωπο στη ρωσόφωνη αγορά που μετά ακούνται μια νέα εταιρεία η οποία πρόσφατα μπήκε στη ρωσόφωνη επικράτεια και προωθεί εδώ τα προϊόντα της. Αυτή η εταιρεία είναι η Vieda. Ήρθε σε εμάς από την Ανατολή πριν από λίγο παραπάνω από 2 χρόνια και όσα έχει καταφέρει σε αυτό το διάστημα προκαλούν πραγματικά δέος και έκπληξη οι άνθρωποι. Με απίστευτη δύναμη πετυχαίνουν καταπληκτικά αποτελέσματα από τη χρήση των προϊόντων. Αυτή η εταιρεία δεν χρησιμοποιεί απλώς τα παραδοσιακά μέσα, που συνήθως προωθούνται στο δικτυακό μάρκετινγκ, συμπληρώματα διατροφής, καλλυντικά κτλ. Αλλά έφερε επίσης κάτι νέο, κάτι απρόσμενο. Έφερε εδώ συσκευές, ειδικές συσκευές για οικιακή χρήση, οι οποίες είναι πιστοποιημένες ως οικιακές συσκευές, αλλά σε συνδυασμό με τα συμπληρώματα διατροφής προσφέρουν απίστευτα αποτελέσματα. Είναι πραγματικά συναρπαστικό το πώς οι άνθρωποι λύνουν τα προβλήματά τους. Δεκαετίες οι άνθρωποι υποφέρουν, βασανίζονται, κανείς δεν μπορεί να βοηθήσει και ξαφνικά όλα αλλάζουν. Γιατί? Η απάντηση θα δοθεί τώρα, αλλά με 2 λόγια θα δείξουμε τα αποτελέσματα και θα εξηγήσουμε πώς λειτουργεί όλο αυτό. Και θα δείτε μέσα από παραδείγματα και ιστορίες άλλων ανθρώπων ότι και στη δική σας ζωή μπορούν να συμβούν τέτοιες καλές αλλαγές προς το καλύτερο. Εννοώ την υγεία. Γιατί αυτό λειτουργεί? Επειδή η Κίνα σήμερα είναι στην πραγματικότητα μια υπερδύναμη στον τομέα της επιστημονικής και τεχνολογικής προόδου. Έχουν τόσο ευέλικτο πρακτικό μυαλό και είναι το εργοστάσιο του κόσμου, μπορούν να κατασκευάσουν τα πάντα. Κάθε εγχείρημα, κάθε ιδέα την υλοποιούν πολύ γρήγορα και χωρίς γραφειοκρατικές καθυστερήσεις την εφαρμόζουν στη ζωή και καταφέρουν να δημιουργήσουν κάτι τέτοιο. Αυτό που κρατάω στα χέρια μου είναι ένας βιοενεργειακός μασέρ. Τέλος πάντων, τώρα δεν θα προτρέξω. Προς το παρόν θα πω ότι η Κίνα σήμερα είναι μια πηγή γνώσης για το πώς μπορεί ο άνθρωπος να είναι υγιής. 5.000 χρόνια παράδοσης της κινεζικής ιατρικής, 5.000 χρόνια. Και επιπλέον τα επιστημονικά και τεχνολογικά επιτεύγματα τα οποία εφαρμόζουν γνωρίζοντας πώς είναι φτιαγμένος ο άνθρωπος. Και οι Κινέζοι ξέρουν πώς είναι φτιαγμένος σε αντίθεση με τη δυτική ιατρική. Γιατί αυτοί θεραπεύουν τον άνθρωπο και προλαμβάνουν τις ασθένειες στον άνθρωπο και όχι στο όργανο, όπως κάνουμε εμείς. Σε εμάς υπάρχει ο οφθαλμίατρος, ο τορινολαριγκολόγος, γυναικολόγος, προκτολόγος, δηλαδή από διάφοροι ειδικοί που θεραπεύουν κάποιο συγκεκριμένο όργανο. Ο άνθρωπος δεν είναι όργανο, ο άνθρωπος είναι ένα ολόκληρο σύστημα. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, πάνω σε αυτή τη βάση συμβαίνουν τέτοιες εκπληκτικές αλλαγές. Και απλοί, συνηθισμένοι άνθρωποι που δεν έχουν καμία ιατρική εκπαίδευση, όπως εγώ για παράδειγμα, που ήμουν απλός στρατιωτικός στο παρελθόν, υπηρέτησα στο πολεμικό ναυτικό, ήμουν τόσο μακριά από όλα αυτά και δεν είχα καμία ιδέα. Αλλά σήμερα είδα πώς λειτουργεί αυτό. Εδώ και 3 μήνες ασχολούμαι με αυτό. Και μέσα σε αυτό το διάστημα έχω προσωπικά πετύχει τέτοια αποτελέσματα που σου κόβουν την ανάσα. Και τώρα θα το ακούσετε αυτό. Επιπλέον, αυτή η εταιρεία είναι η πρώτη φορά που το βλέπω αυτό. Εργάζομαι 29 χρόνια στη βιομηχανία δικτυακού μάρκετινγκ. Έχω δουλέψει σε πολλές εταιρείες και έχω πετύχει καλά αποτελέσματα σε διάφορες από αυτές.
αλλά ποτέ στη ζωή μου δεν έχω συναντήσει να πληρώνουν τόσα πολλά χρήματα και να φέρονται με τέτοια φροντίδα στους απλούς διανομείς, στους απλούς ανθρώπους που ήρθαν εδώ για να βγάλουν 100, 200, 300, 500 δολάρια. Όποιος χρειάζεται περισσότερα, χωρίς περιορισμούς. Κάθε άνθρωπος σήμερα μπορεί να αποκτήσει υγεία, καλή ευεξία, χρήματα και ελευθερία από εδώ. Όπου κι αν ζει, ό,τι κι αν κάνει, όποιο επάγγελμα κι αν κάνει, οποιοσδήποτε. Γι' αυτό σας συγχαίρω. Γιατί αυτό που θα ακούσετε τώρα μπορεί να αλλάξει ριζικά τη ζωή σας. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα χωρίσουμε αυτόν τον χρόνο σε 2 μέρη. Καταλάβατε, το θέμα είναι εξαιρετικά σημαντικό και θα μιλήσουν γι' αυτό ειδικοί. Εγώ ασχολούμαι με το δικτυακό μάρκετινγκ εδώ και 29 χρόνια και το θέμα μου θα είναι να σας δείξω τι πρέπει να κάνετε για να αποκτήσετε χρήματα. Ποιες ενέργειες πρέπει να κάνετε ώστε να έχετε χρήματα ήδη σήμερα ή αύριο. Συνήθως στη δουλειά, σήμερα για παράδειγμα, συνάντησα μια γνωστή μου κοπέλα στο πάρκο. Μένω σε ένα πάρκο στη Βάρνα, στη Βουλγαρία, και συνάντησα αυτήν την κοπέλα. Περπατούσε χαρούμενη, ευτυχισμένη, με χαιρέτησε, τη γνωρίζω καλά και αρχίσαμε να μιλάμε και μου λέει «Εδώ δουλεύω, δίπλα έχει ένα κατάστημα, εκεί πουλάνε αυτά τα δεντρίλια, λουλούδια». Γενικά ένα ανθοπολείο είναι, με χώμα και τέτοια. Εγώ λέει, δουλεύω και βγάζω 500 ευρώ το μήνα. Ο Λέγκ Γκριγκόριεβιτς, 500 ευρώ το μήνα. Κάθε μέρα, 500 ευρώ το μήνα. Νοικιάζω διαμέρισμα. Έχω παιδιά και είναι ευτυχισμένοι. Περνάει όλο της το χρόνο εκεί και είναι ευτυχισμένοι που ως μετανάστρια βρήκε μια τέτοια δουλειά εδώ. Τι, φρίκι, 500 ευρώ το μήνα όταν... θα σας δείξω τώρα πώς μπορεί να βγάλει κανείς 500 ευρώ μέσα σε μια εβδομάδα ως αρχάριος που δεν καταλαβαίνει τίποτα, μόνο και μόνο επειδή έχει τέτοια προϊόντα και πρόσβαση σε αυτά. Λοιπόν, για τα προϊόντα θα σας μιλήσει η περιφερειακή διευθύντρια της εταιρείας μας. Τη λένε Όλγα Ντιουντίνα, ξέρει τα πάντα για τα προϊόντα και θα σας δείξει τα αποτελέσματα. Και μετά θα μιλήσω εγώ μαζί σας για τα χρήματα και θα σας δείξω πώς μπορείτε να γίνετε επιτυχημένοι. Ξεκινάμε. Γεια σας φίλοι, καλημέρα σε όλους. Σας καλωσορίζω όλους. Με λένε Όλγα, είμαι 38 ετών, μητέρα 2 παιδιών και βρίσκομαι ήδη 10 χρόνια σε άδεια μητρότητας. Νοικοκυρά γενικά. Δεν έχω απολύτως καμία εμπειρία στη διαχείριση επιχείρησης, πόσο μάλλον διεθνούς και μάλιστα σε έναν τόσο ενδιαφέροντα τομέα. Βρέθηκα στην εταιρεία για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα μόνο και μόνο επειδή τα παιδιά μου ήταν άρρωστα και έπρεπε να λύσω αυτό το πρόβλημα με την υγεία τους. Και δοκιμάσαμε πολλά πράγματα. Διάφορα συμπληρώματα διατροφής, βιταμίνες, ομοιοπαθητική, εναλλακτικές μορφές ιατρικής. Αλλά δυστυχώς κάθε χρόνο κατά τη φθινοπορεινή χειμερινή περίοδο αρρώστεναν. Συνεχώς και μάλιστα με επιπλοκές, με πνευμονίες. Μείναμε στο νοσοκομείο και τίποτα δεν βοηθούσε. Δεν μπορούσα με κανέναν τρόπο να ενισχύσω ή να στηρίξω το ανοσοποιητικό τους ώστε να μπορούν να αντιστέκονται στους σύγχρονους ιούς. Όταν μια γνωστή μου είπε «Όλια, άκου, υπάρχει μια τέτοια συσκευή, το έχεις ακούσει, το ξέρεις». Εγώ της είπα «Όχι». Ενδιαφέρθηκα και άρχισα να το μελετώ. Φυσικά το αγοράσαμε αμέσως γιατί η υγεία των παιδιών είναι πάντα προτεραιότητα. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι είδα αποτελέσματα αμέσως. Δηλαδή, σε μένα μέσα σε 3 μέρες είχα αποτέλεσμα. Τα παιδιά μου για πρώτη φορά στη ζωή τους, όσο ζούμε εδώ στην Τουρκία σχεδόν 6 χρόνια, δεν αρρώστησαν ούτε μία φορά κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Δηλαδή, ειλικρινά εντυπωσιάστηκα από τα αποτελέσματα. Αυτή είναι η αλήθεια. Ο άντρας μου είναι φοβερά σκεπτικιστής που δουλεύει όλη του τη ζωή στον παραδοσιακό επιχειρηματικό τομέα. Μου λέει «Ωχ, Όλια, γιατί είσαι τόσο εύπιστη? Ό,τι και να σου πουν, το αγοράζεις». Του λέω «Άκου, μπορείς τώρα να γελάς μαζί μου, αλλά θα έρθει η στιγμή που αυτό θα σε βοηθήσει». Και έτσι ακριβώς έγινε. Τον έπιασε η μέση του. Ήταν ξαπλωμένος εδώ και εγώ τον φρόντισα με αυτόν τον μαγικό μας ενεργοποιητή κυτάρων. Φύσηξα την πονεμένη του περιοχή και την επόμενη μέρα πήγε στη δουλειά. Αν και συνήθως ξέρει πολύ καλά ότι με τέτοιο πρόβλημα θα έμενε στο κρεβάτι για μια εβδομάδα. Και τότε μου είπε, ναι πράγματι αυτό λειτουργεί. Χθες πίστηκα για ακόμη μια φορά, για πολλοστή φορά.
ότι πράγματι τα προϊόντα λειτουργούν και δίνουν άμεσα αποτελέσματα. Κρύωσα, η φωνή μου χάθηκε, δεν μπορούσα καθόλου να μιλήσω. Όλη μέρα χθες χρησιμοποιούσα τον ενεργοποιητή, έπινα το υπέροχο μπίκι από το ξινοτικό μας τσάι και γενικά αυτό ήταν. Σήμερα ήδη μιλάω, ενώ χθες δεν είχα καθόλου φωνή. Χθες προσπάθησα ακόμη και να κάνω ζωντανή μετάδοση. Όσοι ήταν εκεί με άκουσαν. Δηλαδή η διαφορά φαίνεται ξεκάθαρα πριν και μετά, όπως λένε, μέσα σε μία μέρα χρήσης. Υπάρχουν πάρα πολλά αποτελέσματα από τη χρήση. Στην εταιρεία μας έχουμε 50 θέσεις για διάφορα προϊόντα. Για κάθε περίσταση, ας το πούμε έτσι. Δεν πρόκειται για φάρμακα, ναι, αλλά για μια ολιστική προσέγγιση στην υγεία του οργανισμού. Υπάρχει τόσο σύστημα καθαρισμού όσο και διατροφή. Γι' αυτό και επηρεάζουμε από όλες τις πλευρές, ώστε οι άνθρωποι να μην αρρωσταίνουν, να μην απευθύνονται σε γιατρούς και να μην πίνουν αυτά τα χημικά προϊόντα, ναι, που πωλούνται τώρα στα φαρμακεία. Και φυσικά δεν είμαι γιατρός, δεν μπορώ να σας μεταφέρω τις πληροφορίες με επιστημονική ορολογία. Θα σας μιλήσω μόνο από την πλευρά του καταναλωτή. Αλλά έχουμε ειδικούς και γιατρούς και θεραπευτές και παιδίατρους και ογκολόγους και χειρουργούς, καθώς και καθηγητές της παραδοσιακής κινεζικής ιατρικής. Αυτοί ακριβώς πραγματοποιούν εκπαιδεύσεις και σεμινάρια, όπου εξηγούν δωρεάν φυσικά πώς και χάρη σε τι λειτουργεί το κάθε προϊόν. Για εμάς όμως, για τους απλούς θνητούς, ας το πούμε έτσι, ποιο είναι το πιο σημαντικό? Να έχει αποτέλεσμα, να μην χρειάζεται να παίρνεις για χρόνια διάφορα συμπληρώματα διατροφής, βότανα και να περιμένεις το αποτέλεσμα. Αλλά να φαίνεται αμέσως το πριν και το μετά, το πριν και το μετά. Γι' αυτό, στην πραγματικότητα, για τους απλούς ανθρώπους το πιο σημαντικό είναι τα αποτελέσματα. Ναι, να υπάρχουν αποτελέσματα στους ανθρώπους. Η εταιρεία Vieda δραστηριοποιήθηκε 9 χρόνια στην αγορά των ασιατικών χωρών. Σήμερα πραγματοποιούν επέκταση, βγαίνουν στις χώρες της ΚΑΚ, της Ευρώπης και της Αμερικής. Και για κάθε άνθρωπο δεν έχει σημασία με τι ασχολείστε, ποια είναι η εμπειρία σας, πόσων ετών είστε, αν έχετε κινητό τηλέφωνο, ναι, και πρόσβαση στο διαδίκτυο ή υπολογιστή. Τότε μπορείτε να κερδίζετε χρήματα εδώ. Και μάλιστα αυτό δεν είναι παραδοσιακή επιχείρηση. Δεν θα χρειαστεί να αγοράζουμε προϊόντα σε κοντέινερ, να οργανώνουμε κάποια αποθήκη ή κατάστημα για να πουλάμε μετά κάτι στους ανθρώπους. Όχι και πάλι όχι. Εδώ δεν επενδύουμε χρήματα για να πουλήσουμε προϊόντα. Και γενικά οι άνθρωποι δεν αγαπούν ιδιαίτερα να ασχολούνται με τις πωλήσεις. Είναι πολύ πιο απλό να αγοράσεις κάτι για τον εαυτό σου, να το χρησιμοποιήσεις, να δεις αποτέλεσμα και τότε νιώθεις πραγματικά σαν να σου φυτρώνουν φτερά και σου είναι τόσο εύκολο να μοιραστείς για αυτή την εταιρεία, για αυτά τα προϊόντα με τους φίλους σου. Αυτό συμβαίνει πολύ. Φυσικά, οργανικά. Και η εταιρεία μας ανταμείβει γενναιόδωρα, όχι μόνο όσους χρησιμοποιούν και βλέπουν αποτελέσματα, αλλά και όσους το μοιράζονται με άλλους. Κάποιος άκουσε, ναι, το χρειάζομαι. Πήγε στην ιστοσελίδα της εταιρείας, αγόρασε τα προϊόντα που τον ενδιέφεραν και βλέπει αποτελέσματα. Και σε εμάς, ως συστάτες, η εταιρεία μας πληρώνει χρήματα γι' αυτό. Για το τι χρήματα πρόκειται, θα μιλήσει ο Oleg Grigorievic. Θα μιλήσω απλά για τον εαυτό μου, για να καταλάβετε και να έχετε ένα μέτρο σύγκρισης. Αν ακόμα κι εγώ, μια νοικοκυρά χωρίς εμπειρία σε τέτοιες εταιρείες και με αυτό το προϊόν, κατάφερα μέσα σε 2,5 μήνες να κερδίσω σχεδόν $11,000. Πιστεύω ότι ο καθένας μπορεί να το πετύχει. Έχουμε κορίτσια που στα 16 τους χρόνια βγάζουν 2, 3, $5,000 το μήνα. Και το επιχειρηματικό μας δίκτυο αναπτύσσεται σε όλο τον κόσμο, αφού η εταιρεία μας είναι διεθνής. Δηλαδή, απλά οι γνωστοί σας που ζουν σε άλλη χώρα μπορούν επίσης να ενταχθούν σε εσάς και εσείς θα κερδίζετε χρήματα, ενώ εκείνοι θα χτίζουν τη δική τους επιχείρηση. Ένα μοναδικό σύστημα. Γι' αυτό θα σας μιλήσει ο Oleg Grigorievic. Και ας μιλήσουμε. Τώρα για το προϊόν. Τώρα θα απενεργοποιήσω την κάμερά μου. Και θα μοιραστώ την οθόνη μου, ώστε να βλέπουμε μαζί τις διαφάνειες για τα προϊόντα. Αν παρακολουθείτε από κινητό τηλέφωνο, μπορείτε να μεγεθύνετε την εικόνα για να διαβάσετε πιο εύκολα για το προϊόν. Λοιπόν, δείτε, εδώ είναι ο ενεργοποιητής κυτάρων. Αυτή η μοναδική συσκευή, το καινοτόμο gadget, με το οποίο ξεκίνησε η γνωριμία μου με την εταιρεία Vieda. Και με 2 λόγια θα πω ότι στη βάση του βρίσκεται η τεραχερτζιανή τεχνολογία, την οποία ανέπτυξαν οι δικοί μας επιστήμονες. Ήδη υπάρχει ιατρικός εξοπλισμός που χρησιμοποιείται σε νοσοκομεία, όμως δεν έχει κάθε άνθρωπος τη δυνατότητα να υποβληθεί εκεί, σε θεραπεία. Η εταιρεία Vieda προσφέρει μια οικιακή συσκευή για χρήση.
Ακόμα και ένα παιδί μπορεί να τη χρησιμοποιήσει, γιατί είναι ασφαλής. Και τι κάνει ο ενεργοποιητής? Δημιουργεί συνθήκες στον οργανισμό, ώστε το ανοσοποιητικό σύστημα να μπορεί να αντιμετωπίσει μόνο του οποιοδήποτε πρόβλημα. Ο οργανισμός μας είναι πολύ έξυπνος, χρειάζεται μόνο λίγη βοήθεια και μετά θα λύνει μόνος του όλα τα ζητήματα. Λοιπόν, ας δούμε τα αποτελέσματα. Αυτό φαίνεται καλύτερα σε κάποιες δερματικές παθήσεις. Εδώ ένας άνδρας είχε τροφικό έλκος, το οποίο απειλούσε ακόμα και με ακροτηριασμό του ποδιού. Η κόρη του απλώς τον έσωσε πολύ γρήγορα με τη βοήθεια του ενεργοποιητή, αυτή η πληγή επουλώθηκε. Αν χρησιμοποιούμε τον ενεργοποιητή στην περιοχή του κεφαλιού, στεγνώνουμε τα μαλλιά αντί για το συνηθισμένο πιστολάκι, συγκεκριμένα με τον ενεργοποιητή όπου φυσάει ζεστός αέρας, τότε τα μαλλιά αρχίζουν να μεγαλώνουν πιο γρήγορα. Επειδή οι ανενεργοί θύλακες ξυπνούν και γίνονται πιο πυκνά. Αυτό το παρατήρησα ξεκάθαρα στην κόρη μου. Παλιά της έκοβα τη φράντσα κάθε 2 εβδομάδες, ενώ τώρα αναγκάζομαι να το κάνω κάθε εβδομάδα, γιατί τα μαλλιά της μπαίνουν συνεχώς στα μάτια. Εδώ το κορίτσι έχει ροδόχρου ακμή. Χρησιμοποίησε τον ενεργοποιητή για 7 μέρες και ήδη υπάρχει καλό αποτέλεσμα. Μία συνεδρία σε περίπτωση πολύχρωμου λιχίνα εξαλείφει τις μυκητιασικές βλάβες του δέρματος. Και ήδη υπάρχει καλή δυναμική, μόνο με μία συνεδρία, διάφορα δερματικά εξανθήματα. Κατά κανόνα είναι εσωτερικά προβλήματα και ο ενεργοποιητής τα αντιμετωπίζει πρώτα, με αποτέλεσμα να εξαφανίζονται και τα εξωτερικά προβλήματα. Εδώ ο νεαρός έχει ψωρίαση. Δεν θα σας δείξω ολόκληρο το βίντεο, μόνο μερικές διαφάνειες γιατί ο χρόνος μας είναι περιορισμένος. Δείτε πώς καθάρισε το δέρμα μετά από 5 συνεδρίες. Αν συνεχίσει, μπορεί να απαλλαγεί εντελώς από αυτό το πρόβλημα. Αργότερα, σε μια ειδική ομάδα θα υπάρχουν όλα τα αποτελέσματα, θα υπάρχει σύνδεσμος για την ομάδα. Εκεί θα βρείτε όλα τα αποτελέσματα με όλα τα βίντεο για να τα δείτε. Αποκαθίσταται η χρωστική στα μαλλιά. Αριστερά είναι τα γκρίζα μαλλιά, δεξιά έχουν ήδη αρχίσει να φυτρώνουν σκούρα. Κυρσή η κατάσταση. Βελτιώνεται σε σύντομο χρονικό διάστημα. Εδώ έγινε ταχεία αναγέννηση των ιστών μετά από πτώση. Δεν έμεινε μελανιά μέσα σε λίγες μόνο μέρες. Διάφορα γεροντικά νεοπλάσματα ξεραίνονται και πέφτουν χωρίς να αφήνουν ουλή. Δερματίτιδα σε παιδιά. Ψωρίαση επίσης, αλοπικία. Να, αυτή η γυναίκα φορούσε περούκα για 8 χρόνια. Τα μαλλιά δεν μεγάλωναν καθόλου μετά τη χημειοθεραπεία και μετά τον ενεργοποιητή άρχισαν να εμφανίζονται οι πρώτες τρίχες. Εξαφανίζονται επίσης τα αγκιακά πλέγματα και οι αστερίσκοι. Και πάλι αλοπικία. Ένα τέτοιο δερματικό νόσημα. Σε κάποιους χρειάζεται περισσότερος χρόνος, ναι, σε άλλους λιγότερος. Αλλά σε κάθε περίπτωση το να έχεις έναν τέτοιο οικιακό γιατρό για κάθε περίσταση είναι απλά ιδανικό για όλη την οικογένεια. Ακόμα περισσότερο. Απλά υπέροχο. Για παράδειγμα, οι θυλώματα. Εγώ 3 μέρες χρησιμοποίησα τον ενεργοποιητή και έπεσαν τα θυλώματά μου. Δεν άφησαν κανένα ίχνος. Η δερματίτιδα στα χέρια. Των παιδιών είναι επίσης συχνό πρόβλημα. Εδώ ο άντρας επεξεργάζεται τους πνεύμονές του, ζεσταίνει την περιοχή των πνευμόνων επειδή πριν από 20 χρόνια τους είχε κρυώσει. Μετά από αυτό υπέφερε συνεχώς από βήχα επειδή συσσωρευόταν υγρό και μόνο 4 μέρες χρήσης του ενεργοποιητή ήταν αρκετές για να παρατηρήσει αμέσως ότι τη νύχτα σταμάτησε να βύχει. Αυτό το αποτέλεσμα με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Αυτή η γυναίκα, φανταστείτε, υπέφερε 17 χρόνια από νευρίτιδα του προσώπου. Το πρόσωπό της τρανταζόταν συνεχώς. Και μετά από 10 συνεδρίες, δείτε τι καλό αποτέλεσμα είχε. Πόσους ανθρώπους μπορεί κανείς να βοηθήσει με τέτοιες σύγχρονες τεχνολογίες? Αυτοί όμως δεν το γνωρίζουν. Απλώς πρέπει να τους το πούμε, να τους στείλουμε ένα βίντεο κάποιου γιατρού, να τους προσκαλέσουμε σε μια τέτοια ζωντανή μετάδοση και αν έχουν κάποιο πρόβλημα θα μπορέσουν να το ξεπεράσουν. Ο ενεργοποιητής ρυθμίζει τέλεια την πίεση. Μειώνει το σάκχαρο στο αίμα, δρά στα εσωτερικά όργανα του γαστρεντερικού συστήματος, βελτιώνει τη λειτουργία τους. Έχουμε αποτελέσματα και στη λεύκη. Έρπης. Υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά αποτελέσματα. Εδώ είναι ο γνωστός ειδικός Ναήλ Μπασάροφ. Είναι κορυφαίος ειδικός. Γιατρός της κλινικής Βέλες. Αυτός ακριβώς κάνει το unboxing των προϊόντων μας. Τα παρήγγειλε τόσο για τον εαυτό του, όσο και για το κέντρο του. Και τον ενεργοποιητή τον έλαβε εντελώς δωρεάν από την εταιρεία. Βίντα. Αυτόν το μήνα βρίσκεται σε προσφορά σε εμάς. Στο τέλος, ο Όλεγκ Γκριγκόριεβιτς θα μοιραστεί τι ακριβώς πρέπει να κάνετε για να αποκτήσετε μια τέτοια συσκευή ως δώρο. Το επόμενο είναι μια ηλεκτρική οικιακή συσκευή, ο Βιομασάζερ. Συνδυάζει 4 είδη μασάζ, λειτουργεί σωστά και μπορείτε στο σπίτι να κάνετε μασάζ ιατρικό, λεμφικό αποστραγγιστικό, χαλαρωτικό, διορθωτικό, μασάζ γκουάσα, μασάζ κενού
και υπάρχει ακόμη και λειτουργία βελονισμού. Φέτος πραγματοποιήθηκε μια παγκόσμια έκθεση στην Μπαγκόκ και εκεί κατέλαβε την πρώτη θέση επειδή τα αποτελέσματα από τη χρήση αυτής της συσκευής είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Μια συνεδρία αντικαθιστά 10 συνεδρίες συνηθισμένου μασάζ. Εδώ έκαναν στην κοπέλα. Μασάζ στην πλάτη, ναι, μια συνεδρία. Όλο το πρίξιμο έφυγε από το πρόσωπο επειδή η λέμφος απομακρύνεται πολύ αποτελεσματικά. Οι ομοπλάτες ευθυγραμμίζονται, το ίδιο και η σπονδυλική στήλη. Μόνο 5 συνεδρίες συνολικά. Εδώ η γυναίκα είχε υποστεί εγκεφαλικό. Και η κόρη της δουλεύει μαζί της με τη βοήθεια του ενεργοποιητή. Η αριστερή της πλευρά ήταν παραλυμένη. Αυτά τα ειδικά επιθέματα μιμούνται τον βελονισμό, βελτιώνουν τη κυκλοφορία και αποκαθιστούν τις νευρικές απολύξεις. Η γυναίκα ανάρρωσε πολύ γρήγορα, άρχισε να κινεί το χέρι της. Αργότερα θα δείτε αυτό το βίντεο στην ομάδα. Ακόμα και σε ζώα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το προϊόν μας. Εδώ τα πίσω άκρα του σκύλου έχουν παραλύσει και μετακινείται έτσι. Το κατοικίδιο είναι ηλικιωμένο και στην κλινική αρνήθηκαν να κάνουν κάτι γιατί δεν ήταν πλέον στις δυνάμεις τους. Και η ιδιοκτήτρια δούλεψε στο σπίτι με τη βοήθεια των αγώγιμων γαντιών που έχουμε στο σετ μας και κατάφερε να αποκαταστήσει πλήρως το κατοικίδιο. Όταν στην κλινική είδαν ότι ο σκύλος περπατάει και με τα 4 πόδια του, αμέσως αγόρασαν και αυτοί μια τέτοια συσκευή για να βοηθούν τα ζώα μας. Επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην κοσμετολογία, δηλαδή να εφαρμόζονται μικρορεύματα στο πρόσωπο. Στην περιοχή του ντεκολτέ, να επιδρά στην τριχωτή περιοχή της κεφαλής, δηλαδή για να διεγείρει την ανάπτυξη των μαλλιών για όσους το χρειάζονται. Το επόμενο είναι η μίνι σάουνα μπαγκουά, το δικό σας σπα σαλόνι στο σπίτι. Εδώ υπάρχουν 77. Πολύτιμη λίθη, τουρμαλίνης και μαύρου νεφρίτη. Είναι ραμμένοι περιμετρικά σε αυτή τη σάουνα και κατά τη θέρμανση εκπέμπουν υπέρυθρη θερμότητα. Η σάουνα ζεσταίνεται πολύ γρήγορα. Η κόρη μου ήταν απλά ενθουσιασμένη, δεν ήθελε να βγει από μέσα. Γυρίσαμε το βράδυ από την παραλία και βλέπω ότι έχει καταρροή. Της λέω, λοιπόν, έλα μπες στη σάουνα να αντιμετωπίσουμε τα πρώτα συμπτώματα του κρυολογήματος. 10 λεπτά συνεδρίας. Αντικαθιστούν μία ολόκληρη ώρα σε μία συνηθισμένη σάουνα. Βγήκε από εκεί μέσα μουσκεμα και πραγματικά δεν ήθελε να βγει. Το επόμενο πρωί ξύπνησε περδίκι και πήγε σχολείο. Με αυτή τη σάουνα τι μπορούμε να κάνουμε? Λοιπόν, φυσικά να χαλαρώσουμε τους μύες, ναι. Μετά τη δουλειά ή μετά την προπόνηση. Να βελτιώσουμε την κυκλοφορία του αίματος, να ενεργοποιήσουμε τη λέμφο, να απαλλαγούμε από τοξίνες και άχρηστες ουσίες και φυσικά να χάσουμε βάρος. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι η υπέρυθρη σάουνα. Οι επιστήμονες έχουν αποδείξει εδώ και καιρό ότι η τακτική χρήση ακριβώς της υπέρυθρης σάουνας μειώνει τους κινδύνους για ασθένειες του καρδιαγγειακού συστήματος. Και αυτό είναι το νούμερο 1 αίτιο θνησιμότητας για εμάς, εγκεφαλικά εμφράγματα και όλα όσα σχετίζονται με την καρδιά και τα αγκία. Δηλαδή, γενικά μπορεί κανείς να παρατείνει τη ζωή του. Ακόμα και γνωστοί αθλητές, όπως ο Χαμπίμπ Τουρμαγκομέτοφ σε αυτή την περίπτωση, αποξηραίνει τους αθλητές του ακριβώς στη δική μας σάουνα, επειδή είναι μεταφερόμενη, μικρή, δεν πιάνει πολύ χώρο. Μπορείς να την πάρεις μαζί σου τόσο στις προπονήσεις όσο και στους αγώνες. Παρακαλώ, ο άντρας αδυνατίζει και βελτιώνει την υγεία του. Ακόμα και τα παιδιά χρησιμοποιούν τη σάουνα μας. Τώρα θα προχωρήσω λίγο μπροστά, γιατί ξέρετε, σήμερα στο σύγχρονο κόσμο που τα παιδιά τρέφονται άσχημα, πίνουν κόκα-κόλα, μου τρώνε πατατάκια, πάρα πολλά γλυκά. Και φυσικά, ακόμα και από τα παιδιά, αποβάλλονται τοξίνες και βλαβερές ουσίες. Δείτε, αυτό είναι το χρώμα του υγρού που βγήκε από το παιδί σε μία μόνο συνεδρία. Για τους ενήλικες δεν το συζητώ καν. Εκεί μπορείς να δεις τέτοια χρώματα. Όλα αυτά είναι δηλητήρια και τοξίνες, γιατί ακριβώς μέσω του δέρματος αποβάλλονται όλες αυτές οι ακαθαρσίες. Φυσικά δεν μπορείς να χάσεις βάρος σε μία μόνο συνεδρία, προφανώς είναι μια μακροχρόνια διαδικασία. Αλλά παρόλα αυτά, σήμερα είναι δυνατόν να διατηρείς το σώμα σου σε εξαιρετική φόρμα, χωρίς εξαντλητικές δίαιτες. Μια κοπέλα, blogger, έχασε 20 κιλά με τη βοήθεια της σάουνας μας και φυσικά το μοιράστηκε αυτό με τη συνδρομήτριές της στο blog της. Έγινε ανάρπαστη η σάουνα, 40 σάουνες την πρώτη εβδομάδα. Και κάποιοι άλλοι, ξέρετε τι κάνουνε? Αγοράζουν μερικές σάουνες και τις νοικιάζουν. Κάνουν ακόμα και τέτοια επιχείρηση. Το επόμενο είναι τα διορθωτικά πέλματα. Είναι προϊόν ευρείας κατανάλωσης, γιατί ξέρετε, οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα υποφέρουν από κάποια προβλήματα με το μυοσκελετικό του σύστημα. Λόγω του ότι έχουμε καθιστική ζωή,
Συχνά καθόμαστε λάθος, σταυρώνοντας τα πόδια ή καμπουριάζουμε. Από αυτό μπορεί να υποφέρουν ακόμα και τα εσωτερικά όργανα, δηλαδή μετατοπίζονται, αλλάζουν θέση, διαταράσσεται η κυκλοφορία του αίματος εκεί. Και φυσικά οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν πλατυποδία, κάτι που επηρεάζει τα γόνατα και τις αρθρώσεις του ισχύου. Στην παραδοσιακή κινεζική ιατρική, που έχει ιστορία άνω των 5.000 ετών, λένε γενικά ότι το πέλμα είναι η δεύτερη καρδιά. Στο πέλμα υπάρχει η προβολή όλων των εσωτερικών οργάνων. Και αν περπατάμε με τέτοιους πάτους, όπου υπάρχουν ειδικά σημεία βελονισμού, εξογκώματα που κάνουν μασάζ, είναι σαν να δουλεύει μαζί σας ένας ειδικός, ενώ εσείς απλώς πηγαίνετε στη δουλειά, είστε στο σπίτι ή κάνετε βόλτα. Δηλαδή μπορούν να τοποθετηθούν σε οποιοδήποτε υπόδημα και να χρησιμοποιούνται συνεχώς. Βελτιώνεται η μικροκυκλοφορία. Αποκαθίσταται το ανατομικό τόξο του πέλματος, οι μύες και οι περιτονίες επανέρχονται στη θέση τους και ως αποτέλεσμα της σωστής κατανομής του φορτίου, στο πέλμα, αν υπάρχουν κάποιες παραμορφώσεις των δακτύλων, ναι, τότε επανέρχονται στη θέση τους. Εδώ γίνεται μια εκδήλωση, ναι, ζωντανά, ναι, στη σκηνή. Καλούν ένα κορίτσι, έχει διαγνωστεί, με εγκεφαλική παράλυση, ένα σοβαρό συγγενές πρόβλημα, και το παιδί διηγείται ότι παλαιότερα δεν μπορούσε καν να ανοίξει τις γροθιές της, επειδή οι μύες των χεριών της ήταν τόσο υπερβολικά σφιγμένοι. Και τώρα, μετά από τους πάτους και τον ενεργοποιητή μας, δείτε τι βελτίωση, τι πρόοδος. Το παιδί δείχνει με χαρά ότι δεν πρέπει να τα παρατάμε. Ακόμα και σε τόσο σοβαρές καταστάσεις μπορούμε να επηρεάσουμε τέτοια προβλήματα. Τα κότσια υποχωρούν. Αυτό είναι ένα συχνό πρόβλημα. Κυρίως στις γυναίκες. Σωστά. Διάφοροι κάλλοι, άκανθες, επώδυνες αισθήσεις. Και έτσι διαμορφώνεται η καμάρα του πέλματος. Για παράδειγμα, αυτό είναι το πρόβλημά μας με τον γιο μου. Έχει βλεσοποδία, 10 χρόνια προσπαθούσαμε να το θεραπεύσουμε, παραγγείλαμε ειδικούς πάτους, πήγαμε σε όλους τους ορθοπαιδικούς, κάναμε μασάζ, φορούσε ειδικά παπούτσια. Δυστυχώς ήταν χαμένα χρήματα και χαμένος χρόνος. Και δείτε πόσο γρήγορα σχηματίζεται η αψίδα. Ξεκινήσαμε να τα φοράμε στις 2 Νοεμβρίου, στις 21 Δεκεμβρίου ήδη. Ήδη υπήρχε αποτέλεσμα, ήδη έχει βελτιωθεί. Φυσικά αυτό δεν μπορεί παρά να μας χαροποιεί. Και οι ορθοπαιδικοί που δεν ενδιαφέρονται να σας έχουν ως μόνιμους πελάτες προτείνουν τους δικούς μας πάτους, γιατί έχουν εγγύηση 50 ετών. Δηλαδή, είναι φτιαγμένοι από τέτοιο κράμα που διαρκούν πολύ. Τους αγοράζετε και θα σας εξυπηρετούν για όλη σας τη ζωή. Εξαιρετική πρόληψη για τις κυρσώδεις φλέβες, αλλά ακόμα και αν οι φλέβες έχουν ήδη εμφανιστεί, μπορούμε και πάλι να τις επηρεάσουμε, γιατί το αίμα θα φεύγει από το πέλμα προς τα πάνω. Εδώ ο χειροπράκτης δείχνει παραστατικά ότι αν περπατάμε με τέτοιο επίπεδο πέλμα, στο μέλλον μας περιμένουν αρθρίτιδες και αρθρώσεις, γιατί όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους και ακόμη και κύλες και προπτώσεις στη σπονδυλική στήλη εμφανίζονται επειδή το πέλμα είναι ο αποσβεστήρας ολόκληρου του οργανισμού. Και αν χρησιμοποιούμε τέτοιους πάτους που έχουν ειδικούς μαγνήτες, βελονιστικά σημεία, ναι, βελτιώνεται η κυκλοφορία του αίματος, διαμορφώνεται έτσι η καμάρα του πέλματος και ολόκληρος ο σκελετός μας αρχίζει να ευθυγραμμίζεται. Ακόμη και το δάγκωμα αλλάζει, ιδίως στα παιδιά, ναι, ειδικά στους αναπτυσσόμενους οργανισμούς. Επίσης, οι πάτοι μας αποτελούν καλό δείκτη της κατάστασης της υγείας σας. Αν αλλάξουν χρώμα, γίνουν για παράδειγμα κόκκινοι, τότε πρέπει να ελέγξετε την καρδιά και τα αγγεία. Αν γίνουν πράσινοι, τότε είναι το σηκώτη. Αν γίνουν μαύροι, τότε είναι τα νεφρά. Και έχουμε επίσης ένα μικρό μπόνους για τους συνεργάτες μας. Αν περπατήσετε 10.000 βήματα με τους πάτους μας, μέσα σε μία μέρα, τότε η εταιρεία θα σας πληρώσει $10 γι' αυτό. Αν τα καταφέρετε για έναν ολόκληρο μήνα, χωρίς να διακόψετε ούτε μία φορά, τότε η εταιρεία θα καταθέσει $500 σε έναν ειδικό μπόνους λογαριασμό, με τον οποίο θα μπορείτε να αγοράζετε προϊόντα της εταιρείας με έκπτωση έως και 50%. Μικρό το ποσό, αλλά ευχάριστο. Γιατί να περπατάτε δωρεάν όταν μπορείτε να το κάνετε με αμοιβή? Το επόμενο είναι τα υψηλής τεχνολογίας γυαλιά για ενήλικες και παιδιά. Παρέχουν 100% προστασία από την υπεριώδη ακτινοβολία και την επιβλαβή ακτινοβολία από τα ηλεκτρονικά, τα τηλέφωνα και τους υπολογιστές. Διαφανής φακός χωρίς διοπτρίες, εργονομικός σχεδιασμός που ταιριάζει απόλυτα σε κάθε τύπο προσώπου, και έτσι επιτυγχάνεται η προστασία. Σήμερα όλοι έχουμε γίνει άνθρωποι της τεχνολογίας και από το πρωί μέχρι το βράδυ είμαστε στα τηλέφωνα, ειδικά τα παιδιά. Η βλαβερή επίδραση που έχουν
Σήμερα αυτά τα gadget είναι ανεπανόρθωτοι για τα μάτια μας. Γι' αυτό η όραση χειροτερεύει νωρίτερα. Γι' αυτό εμφανίζονται διάφορα προβλήματα. Και κοιτάξτε, σήμερα παντού, σε κάθε γωνία, υπάρχουν αυτές οι κλινικές για αντικατάσταση φακών. Όταν αποκολλάται ο αμφιβληστροειδής, κάνουν επεμβάσεις. Δηλαδή, αν στο μέλλον δεν θέλετε εσείς ή τα παιδιά σας να καταλήξετε στο χειρουργικό τραπέζι, πρέπει απλώς να φροντίσετε γι' αυτό από νωρίς. Γιατί αυτή είναι η ζωή μας. Δεν μπορούμε πια να ξεφύγουμε από αυτούς τους υπολογιστές. Επιπλέον, τα γυαλιά μας λύνουν και ορισμένα προβλήματα. Για παράδειγμα, το στραβισμό. Ένας νεαρός είχε στραβισμό. Να μια τέτοια κατάσταση. Χάρη στο γεγονός ότι τα γυαλιά είναι φτιαγμένα από γραφένιο, ένα μοναδικό υλικό. Απελευθερώνουν αρνητικά φορτισμένα σωματίδια, ανιόντα. Αυτά βελτιώνουν τη μικροκυκλοφορία γύρω από τα μάτια. Οι μύες χαλαρώνουν και τα μάτια επανέρχονται στη θέση τους. Δηλαδή το παιδί απλώς φορούσε τα γυαλιά μας από την εταιρεία Βιέντα και δείτε τι καλό αποτέλεσμα είχε. Στη συνέχεια μια γυναίκα είχε καταράκτη και φυσικά με την ηλικία η όραση είχε μειωθεί. Φορούσε τα γυαλιά μας για 6 μήνες. Πήγε για εξέταση. Της λένε η όρασή σας βελτιώθηκε, δεν έχετε καταράκτη. Τι κάνατε? Και εκείνη απαντά, τίποτα, δεν θα το πιστέψετε. Απλώς φορούσα τα γυαλιά μας. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Μια ξεκάθαρη επίδειξη του πώς λειτουργούν τα γυαλιά. Να, ένας άνδρας κάθεται στον ήλιο, βγάζει μια ειδική κάρτα που είναι ευαίσθητη στην υπεριόδια ακτινοβολία. Αν την εκθέσουμε έτσι στον ήλιο, αρχίζει να σκουραίνει. Αλλά αν την βάλουμε ξανά πίσω από τον διαφανή φακό, γίνεται πάλι λευκή. Δηλαδή έτσι ακριβώς λειτουργούν τα γυαλιά μας. Κάποια επώνυμα γυαλιά ηλίου δεν προστατεύουν τόσο καλά όσο αυτά εδώ. Τα δικά μας είναι διαφανή και έχουν επίσης αντιανακλαστική επίστρωση. Τα αγαπούν πολύ οι οδηγοί, γιατί τα μάτια δεν κουράζονται. Ακόμα και όταν οδηγείτε για μεγάλες αποστάσεις. Εδώ η γυναίκα είχε γλαύκομα. Φορούσε τα γυαλιά μας από απελπισία πριν από την επέμβαση. Κάποιος της τα συνέστησε. Και όταν ήρθε για εξέταση, της την ακύρωσαν. Επειδή δεν βρέθηκαν ενδείξεις. Αυτή είναι η γνωμάτευση του γιατρού. Τώρα δείχνει σε όλους αυτή τη γνωμάτευση λέγοντας ότι δεν χρειάζεται να βιαστείτε για την επέμβαση, πάντα προλαβαίνετε. Μπορείτε πρώτα να δοκιμάσετε τις νέες τεχνολογίες. Υπάρχει ειδικός εξοπλισμός που μετράει την ποσότητα των ανιόντων. Στα συνηθισμένα γυαλιά σε εσωτερικούς χώρους, γενικά στις πόλεις έχουμε περίπου 24 με 26 ανιόντα, ενώ σε μεγάλες ποσότητες βρίσκονται σε οικολογικά καθαρές περιοχές, στα βουνά, κοντά σε καταράκτες. Γι' αυτό, παρεμπιπτόντως, οι άνθρωποι εκεί ζουν περισσότερο, επειδή αυτά τα αρνητικά φορτισμένα. Σωματίδια καταστέλουν όλο το παθογόνο περιβάλλον. Ιούς, βακτήρια, μύκητες, παράσιτα, καταστρέφουν τις ελεύθερες ρίζες. Και στα γυαλιά της εταιρείας Βιέντα, δείτε πόσες φορές περισσότερα από αυτά τα ανιόντα υπάρχουν. Αυτή. Είναι ήδη μια θεραπευτική δόση. Γι' αυτό, όταν τα φοράτε νέα στα μάτια, πρώτα απ' όλα προστατεύετε τον εαυτό σας από ιούς και βακτήρια. Δεύτερον, ανακουφίζονται συμπτώματα όπως δακρύρια, φωτοφοβία, αίσθηση άμμου όταν τα μάτια κουράζονται, διάφορες ερυθρότητες. Όταν τα μάτια ξηραίνονται και χρειάζονται ενυδάτωση, αλλεργικές αντιδράσεις, ιογενής επιπεφικίτη δακρυθαράκι, ακόμα και πονοκέφαλος. Δηλαδή μπορείτε να φορέσετε αυτά τα γυαλιά στο κεφάλι σας αντί να παίρνετε χάπια. Και τέλος, το τελευταίο για το οποίο θα μιλήσουμε μαζί σας είναι τα ανιονικά μέσα προσωπικής υγιεινής. Το θέμα είναι γυναικείο, ναι, είναι ένα τόσο εξειδικευμένο θέμα, σχεδόν κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Αλλά είναι και ζωή. Ζωή, ναι, υπάρχει σε κάθε ζωή κάθε γυναίκας. Γι' αυτό προτείνω τώρα να επιστρέψω στην οθόνη, να διακόψω τη μετάδοση και να μιλήσουμε ακόμα λίγα λεπτά για αυτό το θέμα. Και στη συνέχεια θα δώσω τον λόγο στον Ολέγκ Γκριγκόριεβιτς, γιατί όσον αφορά τα χρήματα, φυσικά αυτός είναι ο επαγγελματίας μας. Λοιπόν, κοιτάξτε, για τις γυναίκες θα είναι ενδιαφέρον, γιατί αυτό σχετίζεται άμεσα, ναι, με την υγεία μας. Αυτό επηρεάζει πολύ έντονα την υγεία και για τους άνδρες θα δείτε μια απίστευτη επιχειρηματική αγορά, η οποία σήμερα σπάει όλα τα ρεκόρ, επειδή πρόκειται για ένα προϊόν που καταναλώνεται επανειλημμένα και κάθε γυναίκα το χρησιμοποιεί. Τέτοια προϊόντα αγοράζουμε στο σούπερ μάρκετ, ξοδεύοντας περίπου $5-6 το μήνα. Απλώς πολλαπλασιάστε το με τα εκατομμύρια των γυναικών γύρω μας. Όλοι απολύτως το χρησιμοποιούν αυτό. Δηλαδή, καταλαβαίνετε πώς είναι η χωρητικότητα της αγοράς.
$380 δισεκατομμύρια είναι ο ετήσιος κύκλος εργασιών αυτών των εταιριών, των πολυεθνικών. Και όλα θα ήταν καλά, η επιχείρηση είναι επιχείρηση, αν αυτό δεν έβλαπτε άμεσα την υγεία της γυναίκας. Σήμερα, οι γυναικολόγοι λένε ότι με την εμφάνιση ακριβώς αυτών των προϊόντων, τα χρόνια νοσήματα έχουν αυξηθεί κατά 50%, όπως η κυστίτιδα, η κολπίτιδα, η ενδομητρίωση, που εμφανίζεται σε κάθε τρίτη γυναίκα. Και αυτή είναι μια προκαρκινική κατάσταση που αντιμετωπίζεται μόνο χειρουργικά. Μειώματα κίστης εμφανίζονται σε κορίτσια 15-16 ετών από το πουθενά. Διάφορες πολυκιστώσεις, διαβρώσεις, καρκίνη, πρόωρη εμεινόπαυση και μέχρι και στηρότητα. Αυτό συμβαίνει επειδή η σύσταση αυτών των προϊόντων είναι πολύ χαμηλής ποιότητας. Για παράδειγμα, περιέχουν τεχνική κόλλα και αυτές οι φορμαλδέουδες εισέρχονται στο σώμα της γυναίκας για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι το πιο επικίνδυνο. Αυτό που κάνουμε δηλαδή κάθε μέρα, ναι, τα σερβιετάκια τόσο τα καθημερινά όσο και αυτά για τον κύκλο, τα χρησιμοποιούμε συνεχώς. Το τελευταίο στρώμα φυσικά αποτελείται από πολυεθυλένιο. Αυτό δεν αναπνέει καθόλου όπως ισχυρίζεται η διαφήμιση, αλλά αντίθετα δημιουργεί φαινόμενο θερμοκηπίου και ένα εξαιρετικό περιβάλλον για τον πολλαπλασιασμό των βακτηρίων. Και στη συσκευασία, ακόμα και σε αυτήν, έκαναν οικονομία, καταλαβαίνετε. Δεν κλείνει αεροστεγός. Αν ένα τέτοιο αντικείμενο βρίσκεται στην τσάντα μιας γυναίκας, τότε μπορεί να μπει μέσα οτιδήποτε. Για παράδειγμα, ένα κέρμα που έχει περάσει από εκατομμύρια χέρια. Και ακόμα και πριν τη χρήση, εκεί ήδη αρχίζουν να πολλαπλασιάζονται τα βακτήρια. Έτσι, η γυναίκα μολύνει τον εαυτό της με τα δικά της χρήματα και δημιουργεί προβλήματα για τον εαυτό της. Σε κάποιες θα εμφανιστεί νωρίτερα, σε άλλες αργότερα. Αλλά υπάρχουν στην αγορά ασφαλή προϊόντα. Οι γυναίκες απλώς δεν γνωρίζουν ότι από την εταιρεία Βιέντα υπάρχουν τέτοια προϊόντα. Ανιονικά προϊόντα προσωπικής υγιεινής, τα οποία ανταποκρίνονται πολύ καλύτερα στα καθήκοντά τους, επειδή έχουμε σύγκριση με όλες τις μάρκες και αυτό είναι απλώς προφανές. Αυτό είναι το πρώτο. Δεύτερον, η σύνθεση. Εκεί είναι απολύτως φυσική. Ακόμα και η συσκευασία είναι φτιαγμένη με αγάπη, αεροστεγής, είναι ένα αποστηρωμένο μαντιλάκι, το οποίο δεν θα βλάψει τον οργανισμό σας, αλλά αντίθετα θα προσφέρει μόνο ωφέλη. Επειδή εδώ περιέχεται επίσης ένα τέτοιο τσιπ ξύκου, ροζ χρώματος, το οποίο ακριβώς απελευθερώνει αυτά τα ανιόντα. Και αυτά σκοτώνουν ιούς, μύκητες, παράσιτα και βακτήρια. Και έτσι έχουμε ένα ανάλογο. Ναι, περίπου στην ίδια τιμή. Και όχι μόνο δεν βλάπτει την υγεία της γυναίκας, αλλά επιπλέον λύνει διάφορα προβλήματα. Αυτά είναι θεραπευτικά μέσα. Έχουμε γυναικολόγο, την Όλγα Σισόβα, η οποία ακριβώς εξηγεί ποια προβλήματα λύνονται με τη βοήθεια αυτών των προϊόντων που έχουμε στην εταιρεία μας. Υπάρχουν μάλιστα αποτελέσματα μέχρι και υγιή παιδιά, που γεννήθηκαν από κοπέλες που δεν μπορούσαν να αποκτήσουν παιδιά. Πώς σας φαίνεται μια τέτοια επιχείρηση? Είναι ένα τόσο μοναδικό προϊόν που θα το χρειαστεί απολύτως κάθε γυναίκα. Θα το χρησιμοποιήσω εγώ, η κόρη μου, η κόρη της. Μια τέτοια επιχείρηση μπορεί να μεταβιβάζεται από γενιά σε γενιά. Και το καλύτερο είναι ότι δεν χρειάζεται να το παράγουμε εμείς, η εταιρεία το έχει ήδη κάνει. Τι πρέπει να κάνουμε? Απλώς να το δοκιμάσουμε οι ίδιες. Και να το πούμε στις φίλες μας, όπως κάνουν τα κορίτσια μεταξύ τους, ναι, από στόμα σε στόμα, μιλώντας για τα καλύτερα προϊόντα. Μπορώ να πω ότι ακόμα και οι άντρες το χρησιμοποιούν, γιατί και στον ουρολογικό τομέα λύνονται προβλήματα. Γι' αυτό το προϊόν. Αυτό είναι μοναδικό. Μόνο με αυτό μπορείς να βγάλεις εκατομμύρια. Αν και δεν χρειάζεται να το αγοράζουμε εμείς για να το πουλήσουμε, αλλά έρχονται επιχειρηματίες και λένε λοιπόν, εμένα δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Εγώ θέλω μόνο αυτή τη θέση. Θα παραγγέλνω. Απευθείας. Μπορώ να το κάνω. Θα παραγγέλνω. Παρακαλώ, παράγγειλε. Αν έχεις την νοοτροπία του παραδοσιακού επιχειρηματία, φυσικά αυτό είναι επίσης δυνατό. Γενικά υπάρχουν πολλές επιλογές για να βγάλεις χρήματα, γιατί αν έχουμε στα χέρια μας ένα τόσο μοναδικό προϊόν που λύνει το πρόβλημα πολλών ανθρώπων, τότε αυτοί θα το χρησιμοποιήσουν. Έτσι, η εταιρεία θα βγάζει χρήματα. Αλλά το πιο ενδιαφέρον είναι ότι θα μας ανταμείβει και εμάς γενναιόδωρα. Γι' αυτό. Τώρα θα δώσω τον λόγο στον Ολέγκ Γκριγκόριεβιτς. Έχει τεράστια εμπειρία, ναι, 30 χρόνων εργασίας σε αυτόν τον κλάδο της βιομηχανίας. Έχει κερδίσει πάνω από $1 εκατομμύριο, βρίσκεται στη θέση του εθνικού διευθυντή. Αυτή είναι ήδη μια σοβαρή διάκριση, όπου λαμβάνει πολλά διαφορετικά μπόνους. Και θα μοιραστεί μαζί μας τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε για να αρχίσουμε να βγάζουμε αξιοπρεπή χρήματα ήδη από τον πρώτο μήνα. Ξέρετε γιατί έχω καλή διάθεση σήμερα? Επειδή σήμερα το πρωί ήδη κέρδισα $250
Και μάλιστα ενώ ετοίμαζα το πρωινό και καθάριζα το σπίτι. Επειδή στην ομάδα μου εργάζονται άνθρωποι, και αυτοί βγάζουν τα δικά τους χρήματα. Αλλά επειδή ήρθαν μέσω εμένα, η εταιρεία δεν με ξεχνάει και εμένα. Και αυτό είναι καθαρό, παθητικό εισόδημα. Σας εύχομαι να έχετε τα ίδια έσοδα. Λοιπόν, παραδίδω το λόγο. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, μόλις ακούσατε πληροφορίες για τα προϊόντα, αλλά και για τα χρήματα, αυτή η κοπέλα που μίλησε μόλις τώρα είναι ακριβώς χάρη σε αυτήν που βρέθηκα σε αυτήν την εταιρεία. Για πολλά χρόνια προσπαθούσα να την εντάξω στη δική μου επιχείρηση. 29 χρόνια, όπως είπα, ασχολούμαι με το δικτυακό μάρκετινγκ σε διάφορες εταιρείες και όλο αυτό το διάστημα προσπαθούσα να την προσελκύσω, μιλώντας της για τις προοπτικές και τις δυνατότητες που υπάρχουν στη βιομηχανία του δικτυακού μάρκετινγκ, αλλά εκείνη αρνιόταν για διάφορους λόγους. Όμως πριν από 3 μήνες ήρθε η ίδια σε μένα και μου είπε ότι βρήκε ένα προϊόν. Έτσι, μου διηγήθηκε το αποτέλεσμα. Τα παιδιά της, τα εγγόνια μου, σταμάτησαν να αρρωσταίνουν. Και αυτό λειτουργήσε για μένα. Γιατί? Επειδή γνωρίζω πολύ καλά αυτό το κορίτσι. Τη γνωρίζω 38 χρόνια και γνωρίζω και τα παιδιά της, είναι τα εγγόνια μου. Και για μένα η υγεία τους είναι πολύ σημαντική. Και όταν λέει ότι αυτό λειτουργεί, ότι αυτό δουλεύει, ήμουνα αναγκασμένος, απλώς αναγκασμένος, δεν είχα άλλη επιλογή. Να πιάσω δουλειά, να σηκώσω τα μανίκια και να ασχοληθώ με αυτήν την επιχείρηση, γιατί ακύρωσα τις διακοπές μου που είχα ήδη προγραμματίσει, δηλαδή αυτή τη δικτυακή σύνταξη, και ξεκίνησα ξανά αυτήν την επιχείρηση. Σε έναν τεράστιο αριθμό ανθρώπων μπορεί να προσφερθεί βοήθεια με τα προϊόντα μας και τις επιχειρηματικές ευκαιρίες που μας προσφέρει η εταιρεία. Ας μιλήσουμε για τα χρήματα. Λοιπόν, πραγματικά, ας πούμε, αυτά τα γυναικεία προϊόντα, τα υγιεινά, αυτά τα σερβιετάκια, αν οι γυναίκες τα χρησιμοποιούν και στην τιμή είναι το ίδιο, μόνο που το δικό μας προϊόν είναι θεραπευτικό. Είναι ικανό να εξαλείψει τα προβλήματα που προέκυψαν από τη χρήση παρόμοιων προϊόντων από το σούπερ μάρκετ, τα οποία, όπως καταλάβατε, βλάπτουν την υγεία. Μα είναι τόσο απλό, μα είναι πραγματικά απλό. Αυτό είναι πραγματικά μια επιχείρηση ανεκτήμητης αξίας. Αν υπάρχει γυναίκα, τότε τα χρησιμοποιεί. Αν τα χρησιμοποιεί, ψάχνει για κάτι καλύτερο. Αφού το δοκιμάσει μια φορά, δεν υπάρχει επιστροφή, απλά δεν θα μπορέσει να χρησιμοποιήσει ξανά κάτι άλλο. Γι' αυτό έτσι χτίζεται η πελατεία. Έτσι βρίσκονται άνθρωποι που θέλουν να... Εσύ το χρησιμοποιείς αυτό. Ναι. Βγάζεις χρήματα από αυτό. Όχι. Τότε είσαι χαζούλα, κοπέλα. Θέλεις να σου δείξω πώς να βγάζεις χρήματα. Έχεις γνωστούς που το χρησιμοποιούν αυτό. Φυσικά. Αν τους πεις πόσο καλύτερο, πιο ωφέλιμο, πιο υγιεινό και ακόμα και πιο κερδοφόρο είναι αυτό, τότε και αυτοί θα κάνουν το ίδιο. Έτσι αρχίζεις να χτίζεις την ομάδα σου. Τώρα θα σου δείξω πώς γίνεται αυτό. Πόσο μάλλον που το χρησιμοποιούν και άντρες. Και γιατί όχι. Αφού εκεί βρίσκεται αυτό το chip, το οποίο προκαλεί ροή ανιόντων που σκοτώνουν ό,τι βλάπτει τον οργανισμό μας, όλους αυτούς τους μύκητες, διάφορα παράσιτα και άλλες ελεύθερες ρίζες. Γιατί το chip μας που βρίσκεται μέσα σε αυτές τις σερβιέτες έχει αρνητικό φορτίο και απελευθερώνει ανιόντα. Και όταν αυτό εισέρχεται στον οργανισμό, αμέσως αναζητά το θετικό φορτίο. Όλα αυτά τα βλαβερά πλάσματα που ζουν μέσα μας, όπως μύκητες, παράσιτα και άλλα, έχουν θετικό φορτίο. Και όταν το θετικό συναντά το αρνητικό, γίνεται εξουδετέρωση και μέσω των τοξινών. Μαζί με όλα τα απόβλητα, αυτά αποβάλλονται από τον άνθρωπο. Και αντί για στηρότητα, ογκολογικές παθήσεις και κάθε λογής, τέτοιες ανδρικές και γυναικείες ασθένειες, έρχεται η φυσιολογική υγεία. Δεν είναι αυτό υπέροχο? Δεν είναι αυτό ιδιοφιές? Απλώς οι άνθρωποι δεν το γνωρίζουν αυτό. Και αυτός που τους ενημερώνει γι' αυτό γίνεται πλούσιος.
Γι' αυτό 2 φορές την ημέρα κάνουμε μια τέτοια επαγγελματική συνάντηση και σε αυτήν εξηγούμε πώς μπορούν οι άνθρωποι να πετύχουν. Να σας δείξω. Για να βγάλεις χρήματα εδώ, η πρώτη και βασική προϋπόθεση είναι να χρησιμοποιείς το προϊόν ο ίδιος, ώστε να λες την αλήθεια, να σε συνεπέρνει και να σε συγκλονίζει. Το γεγονός ότι κοίτα να δεις πώς λειτουργεί αυτό σε μένα, πώς με βοηθάει. Αλλά όταν βλέπετε όλες αυτές τις πληγές στο σώμα, όταν ξέρετε αυτό είναι το πιο τρομακτικό, κατά τη γνώμη μου, που μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο, όταν το παιδί σου, το δικό σου παιδί είναι γεμάτο ψωρίαση ή έκζεμα ή κάποιες πληγές που αιμορραγούν. Τι να κάνεις? Αλυφές, διάφορες αλυφές, τίποτα δεν βοηθάει. Μπαμ, και όλα τελείωσαν. Φύσηξες πάνω του και λειτουργεί. Πρέπει να χρησιμοποιήσεις το προϊόν. Αυτό είναι το πρώτο που πρέπει να κάνεις. Πρέπει να αρχίσεις να χρησιμοποιείς το προϊόν πολύ ή λίγο. Αυτό θα το αποφασίσεις εσύ ο ίδιος πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Πρώτα, 250 PV, αυτά είναι πόντι. Με $250, ίσως και λίγο παραπάνω, αγοράζεις προϊόντα και μπαίνεις στην επιχείρηση. Αυτά μπορεί να είναι πάτη, συν γυαλιά, συν σερβιέτες. Για πόσο καιρό? Δηλαδή, για 3 μήνες περίπου, και επιπλέον μια ράβδος υδρογόνου για το νερό, ώστε το νερό να είναι καλό. Ήρα, κλείσε την πόρτα. Δεύτερον, αυτή είναι η γυναίκα μου που πήγε να κλείσει τις πόρτες. Το δεύτερο πακέτο είναι $500. Αυτός είναι ο ενεργοποιητής κυτάρων. Ο ενεργοποιητής κυτάρων κοστίζει ακριβώς $500 στη ρωσόφωνη αγορά. Και το τρίτο πακέτο είναι 2.000 PV. Εκεί είναι $2.000, ίσως και λίγο παραπάνω. Έτσι. Υπάρχει ένα μικρό σετ, ένα μεγαλύτερο σετ και ένα μεγάλο σετ. Και τα προϊόντα μπορεί να διαφέρουν. Τουλάχιστον πάρε πόντους για όλα τα λεφτά, καταλαβαίνεις. Ό,τι θέλεις, αυτό παραγγέλνεις για τον εαυτό σου. Το βασικό είναι να υπάρχουν αυτοί οι πόντοι. 250, 500 ή 2.000. Όχι λιγότερο. Όταν παραγγέλνεις αυτό το σετ, αν μπήκες με αυτό το σετ, τότε το ημερήσιο εισόδημά σου μπορεί να είναι μεγαλύτερο από $250. Με αυτό το πακέτο, όχι περισσότερο από $500 την ημέρα, και με αυτό το πακέτο, όχι περισσότερο από $2.000 την ημέρα. Πού είναι πιο συμφέρον? Τι νομίζετε? Φυσικά εδώ. Πού είναι πιο συμφέρον? Εκεί που έχεις μόνο πάτους για σένα, τον γιο και την κόρη σου και σερβιέτες και τίποτα άλλο. Ή εδώ όπου έχεις ολόκληρο στούντιο στο σπίτι σου με διάφορες οικιακές συσκευές, σάουνα, μασάζ, ενεργοποιητές κυτάρων, βεντούν και πολλά άλλα, και επιπλέον ένα σετ από διάφορα βιολογικά ενεργά συμπληρώματα, διάφορα ελιξίρια ανεκτήμητης αξίας. Πού είναι καλύτερα? Φυσικά εδώ. Αλλά αυτό κοστίζει περισσότερο. Μπορείς να αγοράσεις κάτι πιο ακριβό? Παρακαλώ. Θέλεις ένα μικρό σετ? Παρακαλώ. Θέλεις ένα μεσαίο σετ? Παρακαλώ. Εγώ προσωπικά, όπως κάθε άνθρωπος που αμφιβάλλει, ξεκίνησα με αυτό το πακέτο, μπήκα με 500. Σκέφτηκα θα δοκιμάσω. Χρειαζόμουν έναν ενεργοποιητή. Από αυτό ξεκίνησα. Λοιπόν, για να είμαι ειλικρινής, πρέπει να πω ότι αυτό είναι το πιο δημοφιλές. Συνήθως. Με αυτό το πακέτο ξεκινούν οι περισσότεροι. Λοιπόν, εδώ υπάρχει ένας κανόνας. Αν αγοράσεις ένα πακέτο στην εταιρεία μία φορά και δεν χρειάζεσαι άλλα προϊόντα, τότε κανείς δεν θα σε πιέσει να αγοράσεις ξανά. Σε όλες τις άλλες δικτυακές εταιρείες πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις αγορές κάθε μήνα. Αν δεν το κάνεις, δεν θα σου καταβάλουν χρήματα, θα χάσεις τους πόντους που μάζευες για χρόνια, ελπίζοντας ότι θα μετατραπούν σε χρήματα. Θα σου διακόψουν το επαγγελματικό σου στάτους ή μπορεί ακόμα και να σε απολύσουν από την εταιρεία. Εδώ η εταιρεία κάτι πραγματικά εκπληκτικό. Δεν φαντάζεστε πόσο ισχυρή, πόσο δυνατή κίνηση είναι αυτή. Είπαν εμείς καταργούμε κάθε υποχρεωτική αγορά. Θέλεις, αγόρασε, δεν θέλεις. Μην αγοράσεις. Βγάλε χρήματα. Απλώς εδώ θα είναι 250 με την. Σε αυτό το πακέτο 500, σε εκείνο 2.000 και αυτό είναι όλο. Και μην κάνεις τίποτα άλλο. Και οι άνθρωποι αγοράζουν
Δηλαδή, η εταιρεία είναι τόσο σίγουρη για την ποιότητα των προϊόντων της, που αν κάποιος τα δοκιμάσει μία φορά, μετά τελείωσε. Λυπάμαι. Τόσο πολύ που έμαθα για αυτήν την εταιρεία αργά, θα μπορούσα να βοηθήσω τόσους ανθρώπους και να κερδίσω τόσα χρήματα. Λοιπόν, πώς ανταμείβεται η εργασία του διανομέα και τι ακριβώς πρέπει να κάνει. Έχετε λοιπόν συνάψει σύμβαση με την εταιρεία, έχετε εγγραφεί στην εταιρεία, δηλαδή έχετε αγοράσει προϊόντα και τώρα πρέπει να αρχίσετε να κερδίζετε χρήματα. Από τι αποτελείται η εργασία? Με απλά λόγια, πρέπει να ενημερώνεις τους φίλους σου, τους γνωστούς, τους γείτονες, τους συγγενείς, τους συγχωριανούς σου, δηλαδή όλους όσους ζουν κοντά σου, να τους ενημερώνεις ότι έχεις αυτό το προϊόν και ότι έτσι λειτουργεί στη δική σου ζωή. Άκου, η κόρη μου δεν είχε. Λοιπόν, αυτές τις κανονικές γυναικείες μέρες και οι γιατροί όλοι φώναζαν συναγερμός, κακό, όλα είναι άσχημα. Τώρα όμως άρχισε να χρησιμοποιεί αυτό το προϊόν και όλα αποκαταστάθηκαν. Το κορίτσι τρέχει χαρούμενο, ετοιμάζεται να γίνει μαμά. Μα ποιος πατέρας ή μητέρα δεν θα ανησυχούσε για τέτοια προβλήματα? Ή αν το παιδί έχει στραβισμό ή ψωρίαση ή κάτι άλλο. Ή αν η γιαγιά βρίσκεται σε προεγκεφαλικό στάδιο ή μετά από εγκεφαλικό και το προϊόν το παίρνεις και βοηθάει. Πώς να μην το πεις αυτό? Και δείτε πόσες κριτικές υπάρχουν. Τώρα μόλις τελειώσουμε, μπορείτε να τα αντιγράψετε και να τα έχετε κι εσείς, θα έχετε αυτές τις κριτικές. Ανθρώπους βίντεο, δηλαδή και ηχητικά και σε κείμενο και φωτογραφίες να δείχνετε, να διηγήσετε τι τους συνέβη. Κάπου ένα κότσι στο πόδι, κάπου αλλού υπήρχε άκανθα, τώρα δεν υπάρχει. Υπήρχαν κάλλοι, τώρα όχι. Οι πάτοι βοήθησαν. Εκεί. Στα μάτια υπήρχε συνεχώς άμμος. Τώρα δεν υπάρχει άμμος. Περίεργο πράγμα. Και αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν, δεν μοιράζονται απλώς. Και πώς είναι? Όταν απλώς μοιράζεσαι κάτι καλό, κάτι που σε απασχολεί και σε χαροποιεί με κάποιον άλλον, τότε τι είναι αυτό? Αυτό ακριβώς είναι η δουλειά. Αν μείνεις σιωπηλός, όχι. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι τσιγκούνιδες. Ξέρετε, εγώ τους αποκαλώ τσιγκούνιδες. Όταν σπούδαζα στην ναυτική σχολή, ξέρετε, οι στρατιωτικοί άνθρωποι, εκεί υπάρχει αδελφοσύνη, φιλία. 5 χρόνια σπουδάζαμε με τα παιδιά. Φυσικά δεθήκαμε μεταξύ μας. Και εκεί, ειδικά στο πρώτο και δεύτερο έτος, υπήρχαν τέτοιες περιπτώσεις, μετά όμως όχι. Καθώς μεγαλώναμε. Όταν κοιμάσαι τη νύχτα και ξυπνάς για κάποιο λόγο και ακούς πάνω από εσένα να ξαπλώνει ένα παιδί, ο φίλος σου, ο κολλητός σου, και να τρώει μπισκότα με σοκολάτα. Έλαβε δέμα. Τυλίχτηκε κάτω από την κουβέρτα και τα τρώει μόνος του. Μπορείτε να φανταστείτε τι είναι αυτό? Σκέφτομαι πώς ήμουν φίλος μαζί του. Αυτός είναι τσιγκούνης. Πώς γίνεται να μην? Μοιραστείς με τα παιδιά. Όταν μου ήρθε δέμα, το μοιράστηκα. Όταν ήρθε σε αυτόν, το μοιράστηκε. Καθίσαμε μαζί, χαρήκαμε. Φάγαμε κάτι. Όχι. Μόνος του. Να το αποτέλεσμα. Η γυναίκα μου, η κόρη μου νιώθουν καλά. Εγώ νιώθω καλά. Κάνω πρόληψη για τον καρκίνο. Τα καρκινικά κύτταρα που ενδεχομένως θα μπορούσαν να εμφανιστούν σε μένα, τα σκοτώνω. Σε κανέναν άλλον δεν θα το πω. Ποιος είσαι λοιπόν? Κτήνος, αυτό είσαι. Τσιγκούνης, οι άνθρωποι γύρω σου υποφέρουν. Αυτή είναι η δουλειά. Αποφασίστε λοιπόν. Είστε τσιγκούνης ή καλός άνθρωπος? Αν είστε καλός άνθρωπος, τότε έχετε εξαιρετικές πιθανότητες να γίνετε πλούσιος. Είναι απλώς μια έννοια που υπάρχει στο μυαλό. Δείτε, το δικτυακό μάρκετινγκ είναι απλώς ζωή, καταλαβαίνετε. Απλώς. Μας έμαθαν να πηγαίνουμε στη δουλειά, να πάμε στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο, στη δουλειά. Και έτσι θα παίρνεις εκεί $250, 25.000 ρούβλια στη δουλειά σου. Και έτσι μέχρι να πεθάνεις θα παίρνεις αυτό που ποτέ δεν σου φτάνει. Και εδώ σου λένε, λοιπόν, παρακαλώ, αν θέλεις έτσι, αλλά εμείς σου προτείνουμε αυτή την επιχείρηση. Θέλεις να ξεκινήσουμε? Αυτό είστε εσείς. Αυτό είστε εσείς. Εσείς, ας πούμε, μπήκατε με πακέτο 500, με 500 και έχετε αριστερή ομάδα και δεξιά ομάδα. Αυτό είναι το binary. Διαδικό σημαίνει διπλό. Και πρέπει να τοποθετείτε ανθρώπους εδώ και εδώ. Λοιπόν, μοιραστήκατε με κάποιον, του δείξατε κάποιο προϊόν, του είπατε κάτι. Αυτός λέει, και πώς είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Εσείς λέτε, ακόμα δεν μπορώ να σου εξηγήσω καλά. Ορίστε το σύνδεσμο. Έλα να καθίσουμε μαζί τώρα και να το δούμε. Κοίτα, στις 14 η ώρα θα μιλάνε μια κοπέλα με έναν άντρα. Το παρουσιάζουν με ενδιαφέρον.
Και έτσι η φίλη σου η Γκάλια ήρθε και το παρακολουθεί. Και μετά λέει, θέλω να δοκιμάσω. Εσύ ποιο πακέτο πήρες? Εσείς λέτε, εγώ πήρα το 500, τότε και εγώ θα πάρω το 500. Τι να διαλέξω? Και της δώσατε μια συμβουλή. Και το άτομο διάλεξε προϊόντα αξίας 500. Και έτσι, στα αριστερά, σας εγγράφηκε ο πρώτος σας συνεργάτης στην επιχείρηση. Και την ίδια στιγμή, ένα ακόμα άτομο, ένας γνωστός σας, κάποιος Σέργιος, πήρε επίσης πακέτο των 500. Μόλις κάνατε αυτή τη δουλειά, δηλαδή προσκαλέσατε προσωπικά τον έναν και τον άλλον, πήρατε λοιπόν και προσκαλέσατε 5 γνωστούς σας σε μια τέτοια συνάντηση. Προηγουμένως μιλήσατε μαζί τους, ήρθαν και 2 είπαν αμέσως, ναι, θέλουμε. Και έτσι σχηματίστηκε ένα ζευγάρι για εσάς στο ίδιο επίπεδο. Αυτό είναι το πρώτο σας επίπεδο. Και στο ίδιο επίπεδο αποκτήσατε ένα τέτοιο ζευγάρι. Έτσι έχουμε ένα είδος εισοδήματος που ονομάζεται μπόνους κλιμακίου. Αυτό συσσούται με 50% του μικρότερου πακέτου. Το πακέτο μπορεί να είναι αυτό ή αυτό. Στην προκειμένη περίπτωση, τα παιδιά επέλεξαν αυτό το πακέτο. Η Γκάλια και ο Σεργέη επέλεξαν αυτό το πακέτο. Πόσα χρήματα σας αναλογούν? 50% του μικρότερου όγκου. Ναι, $250. Να, ο μηνιαίος μισθός. Κάποιου λογιστή. Ένα μήνα πρέπει να δουλεύεις. Έναν ολόκληρο μήνα. Να ακούς παράπονα. Να τρέχεις να προλάβεις το λεωφορείο, να αργείς. Να αφήνεις τα άρρωστα παιδιά. Να τα κάνεις όλα αυτά βιαστικά και πρόχειρα. Έστειλες γρήγορα αυγά στον άντρα σου και εσύ έτρεξες έξω. Αυτό είναι. Πρέπει να κοπιάζεις έναν ολόκληρο μήνα. Το καταλαβαίνετε αυτό ή όχι? Όχι. Αρχίσατε να χρησιμοποιείτε σερβιέτες. Σταμάτησε κάποιο πρόβλημά σας. Το είπατε σε 2 άτομα και αυτοί έκαναν το ίδιο. Τώρα αυτοί οι άνθρωποι, αν εσείς κερδίσατε την πρώτη μέρα $250, τότε στον άνθρωπο, πιστέψτε με, το ξέρω, αρχίζει να γυρίζει στο μυαλό του. Περίμενε, δηλαδή εγώ απλώς το δοκίμασα, δεν κατάλαβα ακόμα τίποτα. Μπορώ όμως να το πω στην Ατάσα, στην Γκάλια, στον Βίκτορ Πετρόβιτς. Αυτοί έχουν προβλήματα στο σπίτι και αυτοί επίσης. Και εκεί, πω στη Μαχατσκάλα πόσους γνωστούς έχω. Και πόσους γνωστούς έχω στο Σμολένσκ. Και πόσα έχω στο Βλαδιβοστόκ. Σε όλους πρέπει να το πω, να στείλω συνδέσμους, να το διηγηθώ. Όλοι θα τρέξουν πίσω σου. Αμέσως όλοι θα τα παρατήσουν, όλες τις δουλειές τους, όλες τις επιχειρήσεις τους, όλες τις εργασίες τους. Όλοι θα τρέξουν. Όχι όλα. Έτσι δεν πρέπει να είναι. Αυτό δεν είναι σωστό. Αλλά από έναν συγκεκριμένο αριθμό ανθρώπων, κάποιος θα πει, μα εγώ θέλω. Και θα αποκτήσετε ακόμα ένα άτομο στο δεύτερο επίπεδο και αυτός θα πάρει, ας πούμε, πακέτο των 2.000. Και αυτός ο Σεργέη θα πάρει και θα προσκαλέσει ήδη το δικό του άτομο, κάποια γνωστή του, την Κατιά. Και η Κατιά θα πάρει πακέτο των 500. Και πάλι δημιουργείται ένα ζευγάρι, μόλις δημιουργηθεί ένα τέτοιο ζευγάρι. Στο δεύτερο επίπεδο έχετε ξανά τη δυνατότητα να λάβετε step bonus. Θα σας ανταμείψουν και θα σας πληρώσουν το 50% από το μικρότερο πακέτο. Εδώ είναι 2.000 και εδώ 500. Πόσα θα πληρώσει? $250. Όλα αυτά συνέβησαν μέσα σε μία μέρα. Έχουμε 2 τέτοιες συναντήσεις την ημέρα, παρουσιάσεις στις 14 και στις 19. Αυτοί οι 2 ήταν 14 ετών και αυτοί οι 2 19. Απλώς προσκαλούσατε ανθρώπους. Και πήρατε τα $500 σας. Πόσα επενδύσατε στην επιχείρηση? $500. Δανειστήκατε, πήρατε ένα δάνειο. Βάλατε αυτά τα $500 δηλαδή στο προϊόν. Πήρατε το προϊόν. Να το προϊόν σας, να το προϊόν σας. Να το προϊόν σας, να το δικό σας. Τα γυαλιά είναι πάνω στο κεφάλι μου. Δηλαδή, έχετε το προϊόν, έχετε ανθρώπους από κάτω σας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και έχετε ήδη πάρει πίσω τα χρήματά σας. Έχετε $500 στο λογαριασμό σας, τα έχετε ήδη κερδίσει. Μπορείτε να τα σηκώσετε και να πάτε στην τράπεζα για να σταματήσουν να σας ενοχλούν. Καμία προμήθεια. Το καταλαβαίνετε αυτό ή όχι? Αλλά φυσικά πρέπει να σηκώσετε το τηλέφωνο, να σηκώσετε τον ποπό σας, να τηλεφωνήσετε, να μιλήσετε. Στην αρχή ίσως να μην νιώθεις πολύ σίγουρος, αλλά αν είχες πρόβλημα, αν η υγεία σου ήταν κακή, αν εσείς αν πήρατε αποτέλεσμα, αλλά όσον αφορά το αποτέλεσμα είναι γιατί να προετοιμάζεσαι,
να κάνεις παρουσίαση ή να εμφανίζεσαι κάπως ή οτιδήποτε άλλο, όταν απλώς πήρες τηλέφωνο την Νάντια και της είπες «Νάντια, μα τι στο καλό, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Έλα σπίτι μου το συντομότερο, είχα αυτό το πρόβλημα. Και τώρα δεν το έχω πια. Το έλυσα, το ξέρεις κι εσύ. Είχα αυτά τα κότσια στα πόδια μου. Τα φορούσα και δεν μπορούσα να περπατήσω. Τώρα όλα πέρασαν. Περπατάω 3 μέρες. Τι είναι αυτό, πάτη, τι πάτη. Ο Βίτκα τους χρειάζεται. Και από εκεί ξεκίνησαν όλα. Καταλαβαίνετε ή όχι. Αλλά αν κάθεσαι σαν τσιγκούνης και τρως αυτά τα μπισκότα μόνος σου κάτω από την κουβέρτα, όπως έκαναν τα παιδιά με τα οποία υπηρέτησα, τότε φυσικά ξέχνα τα λεφτά. Τους τσιγκούνιδες δεν πληρώνουνε. Έχετε δουλέψει μία μέρα. Αν αυτό μπορεί να ονομαστεί δουλειά. Τώρα έχετε μια ομάδα από 4 άτομα. Την επόμενη μέρα προσκαλείτε ακόμα ένα άτομο. Και αυτό το άτομο παίρνει για 2.000. Παίρνει για 2.000. Και ο Σεργέη ενθουσιάστηκε. Προσκαλεί ακόμα ένα άτομο. Και αυτός επίσης παίρνει για 2.000. Όχ. Και σας πιστώνουν πόσα χρήματα. 50% από τον μικρότερο όγκο. Πόσο είναι αυτό, 50%. Ναι, είναι $1.000. $1.000. Όχ. Αμέσως. $1.000 κερδίσατε απευθείας στο λογαριασμό σας. Μέσα σε μία ώρα μπορείτε ήδη να έχετε αυτά τα χρήματα στην κάρτα σας, 100.000 ρούβλια, αν είστε σε ρούβλια, και να πάτε όπου θέλετε με αυτά. Αλλά επειδή βρίσκεστε σε αυτό το πακέτο των 500, η εταιρεία δεν μπορεί να σας πληρώσει περισσότερα από $500. Γι' αυτό εδώ. Αυτό δεν θα σας το πληρώσουν, αλλά θα σας πληρώσουν αυτό το ποσό. 500. Και τα άλλα 500 θα πάνε στην εταιρεία. Σας προειδοποίησαν αμέσως. Γι' αυτό οι άνθρωποι τρέχουν εκ των προτέρων όταν βλέπουν ότι αυτό ξεκινάει και κάνουν αναβάθμιση. Ανά πάσα στιγμή μπορείτε να ανεβάσετε το επίπεδό σας από 500 σε 2.000, από 250 σε 500 ή σε 2.000, ώστε το ημερήσιο εισόδημά σας να είναι τουλάχιστον 2.000. Γιατί δεν ξέρετε πώς θα αρχίσουν να δουλεύουν αυτοί οι άνθρωποι που προσκαλέσατε. Γιατί αυτός ο άνθρωπος λέει όχι, εγώ εδώ δεν θα χασομεράω. Και μόλις άρχισε να δουλεύει, όπως άρχισε να δουλεύει και κάθε μέρα έχετε 2.000. Έτσι βγάζουν οι άνθρωποι χρήματα. Από πού λοιπόν παίρνουν οι άνθρωποι χρήματα, εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια και ευρώ, δουλεύοντας λιγότερο από έναν χρόνο? Από πού? Από εκεί υπάρχουν διάφοροι άνθρωποι. Άνθρωποι ενεργητικοί, γρήγοροι, με επιχειρηματικό πνεύμα και που χρειάζονται πολλά χρήματα. Και υπάρχουν και άνθρωποι το ίδιο, αλλά απασχολημένοι με άλλα πράγματα. Παιδιά. Λοιπόν, οι γυναίκες είναι επιβαρημένες με το νοικοκυριό, με το ένα, με το άλλο. Θα ήθελαν και αυτές, αλλά δεν έχουν τη δυνατότητα. Και άλλοι απλώς είναι τεμπέληδες. Τι, δεν ξέρετε τεμπέληδες? Υπάρχει έστω και ένας που να ξέρει έναν τεμπέλη γύρω του. Αυτός που λέει, εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το πιστεύει μόνο και μόνο επειδή δεν τον αποσπά κανείς από την τηλεόραση και την πείρα. Γι' αυτό δεν το πιστεύει. Τέτοιο ζώο είναι, συγχώρεσέ με Θεέ μου. Η γυναίκα του λέει, Βίτκα, κοίτα, αυτό άρχισε. Πάμε. Αχ, σου μπερδεύουν το μυαλό. Μην αποσπάσαι, κοίτα. Έχει σειρά τώρα. Υπάρχουν τέτοιοι αρκετά. Ίσως και η πλειοψηφία. Αλλά κάποιος πρέπει να πάει να τους δείξει. Και 1 και 2 και 3 και 5 φορές. Και μετά ακόμα και αυτός ο Βίτκα αρχίζει να ξύνει το κεφάλι του, σηκώνεται και αρχίζει να κάνει κάτι. Πόσους τέτοιους ξέρω εδώ και 30 χρόνια και μετά ξαφνικά ξυπνάει, τι ανόητος που ήμουνα. Τι ανόητος που ήμουν να μην κάνω τίποτα. Και έτσι αυτή η διαδικασία έτσι προχωράει από αριστερά, από δεξιά, μόλις σε ένα επίπεδο το πακέτο. Άρα μπόνους βήματος. Κάποιος έκανε αναβάθμιση site. Σας αποστέλλεται η διαφορά που πλήρωσε επιπλέον. Για παράδειγμα, όταν κάποιος μεταφέρθηκε από αυτό το πακέτο, αυτός εδώ ο άνθρωπος μεταφέρθηκε από αυτό το πακέτο, από τα 500 στα 2.000, πλήρωσε επιπλέον 1.500. Σας έστειλαν εδώ $750, 50%. Ούτε μία δεκάρα. Μπράβο στην εταιρεία Avienda, μόνο που δεν κρατάει τα χρήματα. Ούτε καν το φαντάζεσαι. Εγώ ήρθα από άλλες εταιρείες και ποτέ δεν είχα δει κάτι τέτοιο.
ούτε που θα σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαν να μου πληρώσουν και γι' αυτό. Όχι, όλα μέχρι το τελευταίο λεπτό, καταλαβαίνετε. Τέτοια ειλικρίνεια. Απλά εκπληκτικό. Αλήθεια. Και αυτό ονομάζεται step bonus. Αλλά αυτό είναι μόνο το πρώτο είδος εισοδήματος. Δηλαδή αυτό το step bonus επιτρέπει σε έναν αρχάριο να πάρει στην αρχή τόσα χρήματα που οι άνθρωποι λένε «Μα γιατί να δουλεύω σε μια δουλειά από το πρωί ως το βράδυ και μετά να παίρνω εκεί $450 όταν εδώ τον πρώτο μήνα έβγαλα 1.000 γιατί τον επόμενο μήνα θα συνεχίσω να δουλεύω, αλλά εγώ ήδη δουλεύω με αυτούς τους ανθρώπους». Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι, ο καθένας φέρνει το δικό του άτομο. Ο καθένας φέρνει το δικό του και το τοποθετεί. Αλλά όλοι. Αυτοί είναι στην ομάδα σας. Και ο τζίρος σας υπολογίζεται και σε αυτούς. Αλλά και σε αυτούς επίσης υπολογίζεται. Δείτε, αυτή εδώ είναι η γκάλια. Αυτή εδώ. Αυτή προσκάλεσε αυτόν εδώ. Και να, βάζει κι άλλον εδώ δεξιά, γιατί έχουν δεξιά και αριστερή ομάδα. Αυτή τοποθετεί εδώ και λαμβάνει το δικό της step bonus. $250. Εκεί περίπου. Και αυτός ο Σεργέη τοποθετεί εδώ και λαμβάνει το δικό του step bonus, $250 σε αυτή την περίπτωση. Και εσείς τι παίρνετε από αυτόν τον τζίρο? Αυτός ο τζίρος επίσης υπολογίζεται. Εδώ σας ενεργοποιήθηκε το step, αλλά αυτό εδώ για εσάς είναι το binary, ο δεύτερος τύπος εισοδήματος που ονομάζεται διαδικό bonus. Αυτός ισούται με 10% του μικρότερου όγκου. Σε αυτή την περίπτωση, σε αυτό το επίπεδο, 500 και 500. Ποιος είναι ο μικρότερος όγκος? 500. Άρα 10%, $50. Τώρα, αυτό το τρίγωνο επεκτείνεται και αυτό το άτομο τοποθετεί εδώ το δικό του άτομο και αυτός τοποθετεί εδώ και αυτός εδώ. Ο καθένας τους έχει το δικό του διπλό διαδικό σύστημα. Και εδώ προκύπτουν 2.000, ενώ εδώ συνολικά 1.000 είναι το μικρότερο, δηλαδή λιγότερο από το μισό, 10%, $100. Και εδώ υπάρχουν ήδη περισσότεροι άνθρωποι. Και εδώ επίσης περισσότεροι άνθρωποι. Έτσι η πλήρωση συνεχίζεται. Εδώ 2.000 και εδώ 1.500. Άρα $150 και όλο αυτό συνεχίζεται προς τα κάτω μέχρι το άπειρο. Γιατί? Μόνο με τις δικές σας προσπάθειες. Όχι. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να χτίσουν επιχείρηση και αυτοί επίσης δουλεύουν πολύ. Και όλοι μαζί. Άλλος αγοράζει κάτι για τον εαυτό του, άλλος προωθεί, φέρνει καινούριους ανθρώπους και γι' αυτό όλος ο τζίρος υπολογίζεται τόσο μέσω του step bonus όσο και μέσω του binary. Σας καταβάλλονται $250, $500, $750, 50, 100, 150 και ούτω καθεξής. Και όλα αυτά στάζουν. Να, τώρα η Όλια λέει πήρε $250. Πρέπει να ήταν το διαδικό της σύστημα που επέδρασε. Τώρα το binary είναι κάπου εδώ. Εδώ βγήκε αυτός ο όγκος και αυτό ήταν. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνετε? Πρέπει να μιλάτε στους ανθρώπους για αυτό το προϊόν. Θα έρχονται σε μια τέτοια παρουσίαση. Δεν είναι απαραίτητο να έρθουν. Αν η πληροφορία που τους δώσατε είναι αρκετή, χωρίς παρουσίαση, χωρίς κάτι τέτοιο. Αλλά το σύστημά μας είναι έτσι φτιαγμένο. 2 συναντήσεις την ημέρα. Αν φέρνετε 2 άτομα κάθε μέρα εδώ στην παρουσίαση, να ξέρετε, ακόμα και αν το άτομο την πρώτη μέρα άκουσε, δεν είπε τίποτα και έφυγε. Να ξέρετε, ο σπόρος έχει φυτευτεί. Σας παρακολουθεί. Μετά από μια εβδομάδα έρχεται ξανά, μετά από έναν μήνα λέει, λοιπόν, γιατί δεν μιλάς? Εγώ θέλω εδώ και καιρό και εσύ σιωπάς. Αν θέλεις, πάμε. Εγώ δεν έχω χρόνο. Αν θέλεις, πάμε. Και το άτομο μπαίνει στην επιχείρηση. Δηλαδή κάποιοι αντιδρούν γρήγορα στην πληροφορία, άλλοι χρειάζονται να το σκεφτούν, πηγαίνουν στο ίντερνετ, αρχίζουν να διαβάζουν κριτικές. Σκέφτονται, συμβουλεύονται τη σύζυγο στην κουζίνα, συζητούν. Να, εδώ η Νατάσα μου πρότεινε κάτι, το σκέφτομαι, εσύ τι λες? Και όταν συνεχίζεται, τότε η ροή μεγαλώνει και ξεκινά η ανάπτυξη. Απλώς ξέρω πώς λειτουργεί αυτό. Το πιο σημαντικό είναι να μην σταματάς. Υπάρχουν γιορτές, όπως τώρα, οι ανοιξιάτικες γιορτές, έχουμε μπαρμπέκιου. Παιδιά, εκδρομές εδώ και εκεί, διακοπές. Όλα κατανοητά, ποτό, ναι, δηλαδή γενικά η ανοιξιάτικη καλοκαιρινή περίοδος για τις επιχειρήσεις είναι κάπως
για το δικτυακό μάρκετινγκ υπάρχει μια μικρή πτώση, αλλά μετά έρχεται η περίοδος που όλοι χρειάζονται χρήματα. Όλοι αρχίζουν να δουλεύουν για να κερδίσουν. Και τότε ξεκινά όλη αυτή η κίνηση. Αυτοί είναι οι δύο τύποι εισοδήματος που κάνουν έναν άνθρωπο πλούσιο. Υπάρχουν ακόμα δύο είδη εισοδήματος. Ναι, για παράδειγμα, δεν θα σας ζωγραφίσω τώρα, δεν έχω πια χρόνο. Μπόνους επαναλαμβανόμενων αγορών. Είπα ότι εδώ δεν υπάρχουν υποχρεωτικές αγορές. Αλλά αν οι άνθρωποι σας, δηλαδή αυτοί εδώ, όλοι αυτοί, αυτοί είστε εσείς, τότε όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι δικοί σας. Και από πάνω σας έχετε έναν σπόνσορα, έτσι, βάζει επίσης τους ανθρώπους μπροστά σου με υπερχείληση, δηλαδή δεν δουλεύετε μόνοι σας. Δεν είναι όλοι αυτοί προσωπικά προσκεκλημένοι από εσάς. Έχουμε ανθρώπους που έφεραν μόνο 2 άτομα, αλλά κερδίζουν εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια. Ναι, έτσι στάθηκαν τυχεροί. 2 ενεργοί μπήκαν. Και αυτό ήταν. Και αυτοί δουλεύουν. Και εσύ πλέον δεν έχεις τίποτα άλλο να κάνεις. Αλλά αυτό συμβαίνει σπάνια. Πρέπει να δουλέψεις, πρέπει να βρεις. Ξέρετε, τα διαμάντια είναι τέτοια. Τα πολύτιμα στελέχη σε κάθε τομέα. Πρέπει να τα αναζητήσεις. Μάστορας ξυλουργός, μάστορας οδηγός, μάστορας φούρναρης, μάστορας αρτοποιός, μάστορας ζαχαροπλάστης. Που φτιάχνει τούρτες, μάστορας γιατρός. Λίγοι. Είναι οι πολύτιμοι άνθρωποι. Μάστορας στο δίκτυο, που μπορεί να δημιουργεί οργανισμούς με χιλιάδες άτομα. Αν βρείτε 2 τέτοιους ανθρώπους, αυτό είναι. Είστε εξασφαλισμένοι για όλη σας τη ζωή. Ξέρω μια γυναίκα, είναι καλός άνθρωπος, έμπειρη, καλή, δηλαδή ειδικός, πρώην γιατρός. Είναι διανομέας. Βρήκε έναν καλό, ικανό διανομέα. Και πλούτησε. Έχει πολλά διαμερίσματα, σπίτια, διάφορα πράγματα. Τη γνωρίζω προσωπικά πολύ καλά. Στάθηκε τυχερή. Λοιπόν, το μπόνους επαναλαμβανόμενων αγορών είναι να πληρώνετε 5% για κάθε αγορά. Μέχρι και το 1ο επίπεδο. Κάθε άτομο που αγοράζει κάτι για δεύτερη φορά από την αγορά του και σας πιστώνεται το 5% της αξίας. Λοιπόν, θα δώσω ένα παράδειγμα. Ξεκίνησα να δουλεύω στις 18 Φεβρουαρίου. Για τον μήνα Μάρτιο είχα μπόνους επαναλαμβανόμενων αγορών. $183. Το παρακολούθησα επίτηδες. Και για τον Απρίλιο ήδη $1.800. Απλώς παθητικά. Οι άνθρωποι αγοράζουν. Δεν ξέρω. Απλώς ανοίγεις, όπως είπε σήμερα η Όλια, το πρωί. Άνοιξα. Ήδη υπήρχαν $250. Έτσι. Ξεκινάει αυτό για τους νέους εδώ πολύ γρήγορα. Σε άλλες εταιρείες δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Αυτό ήταν όλο που ήθελα να σας πω. Λοιπόν, ας συνοψίσουμε ξανά. Ας κάνουμε μια σύνοψη. Και θα σας πω τι πρέπει να κάνετε. Υπάρχουν και άλλοι τύποι εισοδήματος, απλώς τώρα δεν θέλω να τους αναφέρω. Οι άνθρωποι κερδίζουν και... κάποιος δούλεψε έναν χρόνο και κέρδισε εκεί 220.000 ευρώ σε έναν χρόνο. Μια γυναίκα που δεν ήταν πια νέα, μετανάστευσε κάποτε από το Καζακστάν στη Σλοβακία με τις 2 της κόρες, χωρίς σύζυγο. Εκεί είχε ένα ατύχημα και δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Έπρεπε να δουλέψει από το σπίτι. Κάθισε λοιπόν όπως το τηλέφωνο και έτσι ξεκίνησε. Τη σύστησαν στην εταιρεία Μπιάντα και εκεί ξεκίνησε και η εταιρεία άνοιξε στην Ευρώπη πριν από έναν χρόνο και μέσα σε έναν χρόνο εκείνη κέρδισε 220.000 ευρώ. Δουλεύει στην εταιρεία. Για δεύτερη χρονιά είναι η ανώτερη σπόνσοράς μας. Λοιπόν, ο τελευταίος της μισθός για τον Απρίλιο ήταν περίπου $70.000. 2, 4, 8, 12, 35 και ούτω καθεξής, έτσι, μέσα σε έναν χρόνο τέτοια ανάπτυξη. Υπάρχουν ηγέτες που λαμβάνουν εκεί $150.000. Δηλαδή, άνθρωποι με μεγάλες φιλοδοξίες μπορούν εδώ να πλουτίσουν σοβαρά. Δεν δουλεύουμε εδώ ούτε καν 3 χρόνια ακόμα. Αυτό είναι το θέμα. Και η ομάδα μας μόλις αρχίζει να κινείται. Εμείς γενικά δουλεύουμε λιγότερο από 3 μήνες. Λιγότερο από 3 μήνες. Στην ομάδα μας υπάρχουν πάνω από 300 άτομα. Και αυτοί οι 300.000 άνθρωποι μου έδωσαν προσωπικά ένα εισόδημα άνω των 20.000 σε 3 μήνες. Αυτό είναι για λιγότερους από 3 μήνες. Δηλαδή $7.000 κάθε μήνα. Αυτό το θεωρώ φοβερό. Και για εσάς μπορεί να είναι ακόμα καλύτερα.
Η εταιρεία λέει ότι $2.000 την ημέρα είναι το όριο, δηλαδή το μήνα μπορείς να πάρεις $60.000 συν άλλους τύπους εισοδήματος, αλλά θα είναι και παραπάνω. Αλλά η εταιρεία λέει, αν θέλεις περισσότερα, μπορείς να το κάνεις έτσι, να πάρεις όχι έναν λογαριασμό στο όνομά σου, δηλαδή, αλλά 3 λογαριασμούς στο όνομά σου. Ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τρίτος είναι δικοί σου και στο όνομά σου. Δηλαδή και να δουλεύεις με 3 λογαριασμούς. Με αυτόν και με αυτόν. Και αυτός μένει και μαζεύει εδώ πόντους, επαγγελματικό επίπεδο κτλ. Και έτσι ακριβώς, αν όλα είναι από 500, τότε εδώ βγαίνουν 250. Για πώς εδώ 250, σε αυτή τη θέση $250. Και εδώ $250. Έτσι μπήκες με αυτόν τον τρόπο και να που κέρδισες $1.000. Όταν μου το έδειξαν αυτό, έτρεξα και το έκανα ακριβώς έτσι. Έκανα έτσι 3 θέσεις από $500 η καθεμία και αμέσως μου έδωσαν δώρο έναν ενεργοποιητή πλέντας. Έξυπνοι άνθρωποι, αυτοί που βλέπουν λίγο πιο μπροστά, είναι σίγουροι για την επιτυχία. Τους εδώ και θέλουν να κερδίζουν περισσότερα, απλώς υπολόγισαν τα νούμερα, τα έβαλαν στο χαρτί και τα υπολόγισαν. Έτσι τα παίρνουν σε πακέτο. Αν πάρεις 3 πακέτα των 500, επιστρέφεις γρήγορα τα χρήματα που επένδυσες και ως δώρο παίρνεις έναν κολλητικό ενεργοποιητή αξίας $500. Η Όλια ζήτησε να πω πώς πρέπει να το κάνετε αυτό. Υπάρχει και μια ακόμα επιλογή. Αυτή είναι η δεύτερη επιλογή. Πρέπει να πάρεις πακέτο αξίας 2.000 PV. Και τότε επίσης θα σου δώσουν ενεργοποιητή κυτάρων. Δηλαδή, αν μπαίνεις σοβαρά, κάνεις μια καλή αγορά, ξεκινάς πραγματικά την επιχείρηση, η εταιρεία σε επιβραβεύει με τον ενεργοποιητή κυτάρων. Και αυτό είναι ένα απολύτως ανεκτήμητο προϊόν για το σπίτι πάντη. Απλώς είναι απαραίτητο για τα πάντα. Έτσι είναι. Θέλω να πω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι εδώ κάνουν ακριβώς αυτό. Αν δεν καταφέρεις αμέσως ομόπο να πάρεις τον 500, δεν μπορείς να πάρεις τον 250. Εντάξει, δεν θα σου δώσουν τον ενεργοποιητή, αλλά θα έχεις 3 θέσεις δίπλα-δίπλα και όταν η ομάδα σου από κάτω θα μεγαλώνει, τότε θα λαμβάνεις 2-3 φορές περισσότερα κάθε φορά, γιατί θα παίρνεις για αυτή τη θέση και ακόμα και για αυτή τη θέση. Και όλα αυτά σε μία τσέπη, σε ένα πορτοφόλι για την οικογένεια, για εσένα. Αυτό είναι πολύ συμφέρον. Έχουμε έναν τέτοιο άνθρωπο, τον λένε Μιγδάς Σάιντοφ. Πρόσφατα έκλεισε τη θέση του διευθυντή σε εμάς και βρήκε αυτή τη σωστή προσέγγιση και δείχνει πολύ καλά αποτελέσματα. Όλοι όσοι μπαίνουν μαζί του, όλοι αρχίζουν να βγάζουν γρήγορα χρήματα, δηλαδή όλοι όσοι εργάζονται, όσοι προσπαθούν, και δεν είναι μόνο αυτός, και άλλοι το κάνουν έτσι. Εγώ τουλάχιστον έτσι έκανα. Το λέω ανοιχτά, γιατί μου έχουν κάνει πολλές φορές παράπονα. Γιατί δεν λες τι έπρεπε να κάνεις, να μπεις έτσι. Φυσικά, μπορείς απλώς να μπεις με έναν απλό τρόπο και να αρχίσεις να δουλεύεις. Δεν υπάρχει τίποτα τρομακτικό σε αυτό. Μετά μπορείς να χτίσεις μια ομάδα και στη συνέχεια, με τα χρήματα που έχεις κερδίσει, λοιπόν, να φτιάξεις ένα τέτοιο τρίγωνο, ώστε να λαμβάνεις εισόδημα από 3 σημεία. Και αυτό γίνεται. Αλλά αν υπάρχει δυνατότητα, αν υπάρχει όραμα, σας προειδοποιώ απλώς ότι έτσι είναι καλύτερα. Αλλά μπορείς να πλουτίσεις και με ένα μόνο σημείο. Αν βγάζετε $80.000 το μήνα, αυτά είναι πολύ καλά χρήματα, πιστέψτε με. $10.000 το μήνα. Αυτός είναι ήδη ένας ευκατάστατος άνθρωπος. Ήδη τίποτα δεν σε φοβίζει. Για κάποιο διάστημα να αντέξεις έτσι, έστω για έναν χρόνο. Το ξέρω απλώς από τον εαυτό μου. Για πολύ καιρό ήμουν φτωχός, άπορος, χρεωμένος και αξιολύπητος. Έριχνα στάχτη στο κεφάλι μου και μετά άρχισα να βγάζω με τη βοήθεια του Θεού πολλά χρήματα και ξέρω τι σημαίνει να ξεκινά η οικονομική ευημερία. $10.000. Άρχισες να βγάζεις σταθερά χρήματα. Αυτό είναι, τα κατάφερες. Δεν χρειάζεται πια μετά από λίγο να αγοράζεις πουκάμισα, παντελόνια, διαμερίσματα. Όλα αυτά έχουν αγοραστεί και απλώς και μετά ξαφνικά 20, μετά 30, μετά 40. Εδώ μπορείς να πετύχεις γρήγορα, να πλουτίσεις και να βοηθήσεις πάρα πολλούς ανθρώπους. Αλλά πρέπει να ξεκινήσεις από τα μικρά. Όλα ξεκινούν από τα μικρά. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνετε τώρα? Ο άνθρωπος που σας προσκάλεσε, παρακαλώ, επικοινωνήστε μαζί του τώρα και πείτε του: έχω αυτές τις ερωτήσεις, τι να κάνω?
Συμβούλεψέ με πού θα σταθώ, σε ποιο σημείο θα σας καταχωρήσει και θα ξεκινήσετε. Απόψε κιόλας θα μπορείτε ήδη να βγάλετε χρήματα, να φέρετε εκεί ανθρώπους. Θα ακούσουν, θα πούν και εγώ θέλω και θα ξεκινήσει. Μπορείς να δουλέψεις διαδικτυακά. Εμείς δουλεύουμε διαδικτυακά. Καμία αγορά, καμία λογιστική, καμία αναφορά. Απλώς ξεκίνα και πάρε τα χρήματά σου στην κάρτα. Μετά γράψου ως αυτοαπασχολούμενος, μετά γράψου ως ατομική επιχείρηση, θα πληρώνεις ελάχιστους φόρους και θα βγάζεις πολλά χρήματα και θα ζεις ήσυχα. Συμφωνήσαμε. Αυτά ήταν όλα. Το βράδυ θα έχουμε μια συνάντηση. Σε αυτή τη συνάντηση, ο Τοντάτσι, θα ζητήσουμε από όλους τους συνεργάτες μας, όσους θέλουν να μοιραστούν τα αποτελέσματά τους. Πώς δουλεύουν, πόσα χρήματα βγάζουν, τι αποτελέσματα έχουν με το προϊόν. Και τώρα ολοκληρώνω. Αν δεν έχετε ερωτήσεις, σας ενημερώνω ότι μόλις τελειώσει θα δείτε ένα βίντεο με μαρτυρίες. Παρακαλώ, αντιγράψτε το και παρακολουθήστε το προσεκτικά. Και τις οδηγίες για την εγγραφή με συστάσεις για το πώς πρέπει να ενεργήσετε ώστε μέσα στον πρώτο μήνα να κερδίσετε $1,000. Συμφωνήσαμε. Όλα θα πάνε πολύ καλά για εμάς. Θα πλουτίσουμε με απίστευτη δύναμη. Μπορείτε να μην ανησυχείτε. Και θα είμαστε υγιείς, νέοι, όμορφοι και θα βοηθήσουμε πολλούς ανθρώπους. Αντίο, να είστε καλά. Και ο Θεός να σας ευλογεί όλους πλούσια. Τα λέμε σύντομα.